χαρά, αγαπητοί μας αδελφοί, μέσα στην εορτάσιμη αυτή περίοδο του Αγίου Δωδεκαημέρου είμαστε στην ευχάριστη θέση να φιλοξενούμε κατόπιν έτσι και της καλής και ευλογημένης αποδοχής της προτάσεως της προσκλήσεώς μας τον αγαπητό μας τον πατέρα Ευάγγελο Παπα-Νικολάου, θεολόγο και ιατρό, ο οποίος σήμερα ήρθε μέσα σε αυτό το εορταστικό κλίμα για να μας μεταφέρει ορισμένα τεινά για τη μορφή του Μεγάλου της Εκκλησίας Αγίου του Μεγάλου Βασιλείου, του Ουρανοφάντορος, του Επισκόπου Καισαρίας Καππαδοκίας, και με το πολύ ωραίο θέμα που θα μας αναπτύξει, έγνος που κατέγνος. Πατέρα Ευάγγελε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας και παρότι το κλίμα είναι εορταστικό και οι υποχρεώσεις πολλές και οι επισκέψεις σας οι πνευματικές αλλά και οι ιατρικές πολλές, αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Σας καλωσορίζουμε για πάλι και για άλλη μια φορά στο ναό του Αγίου Ελευθερίου Οδού Αχαρνών και σας ευχόμεθα υγεία και μακροημέρευση αγαθού της Εκκλησίας μας, να έχετε την αγάπη και την ευλογία του Θεού μας. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Πατέρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάτερ Θέμιστοκλέα, Θέμης Κυκλέος. Σας ευχαριστώ πολύ. Η αλήθεια είναι ότι το κλίμα φαίνεται εορταστικό. Δεν είναι εορταστικό. Το κλίμα είναι δύσκολο, με θλίψη πολύ, με στεναχώριες και οι άνθρωποι προσπαθούν με εξωτερικά πράγματα να κάνουν τα λαδογιόνια και να κάνουν αυτή την εορτή των Χριστουγέννων, την πρωτοχρονιά κυρίως με πιο μεγάλη έτσι όρεξη, και τα Άγια Θεοφάνεια σχεδόν τα ξεχνούν οι άνθρωποι. Επίσης η θλίψη είναι μεγάλη και σήμερα, διότι εγκυβεύσαμε και προπέμψαμε έναν άνθρωπο ο οποίος μεγαλώσαμε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό που είναι δεσπότης δεν ξανάδα μια-δυο φορές. Έτσι το έκαναν οι δεσποτάδες. Μέχρι που να γίνουν δεσποτάδες, με παρακαλούσε, τον βοήθησα και στην υγεία του και σε διάφορα θέματα, συμπαραστεκόμουνα πολύ στον Σεραφείμ. Μόλις εκλέχθηκε επίσκοπος, ήμουν εκεί πέρα. Όταν χειροτονήθηκε επίσκοπος, ήμουν εκεί, διότι συνεχίζαμε τη φιλία. Μετά που ενεθρονίστη ο άνθρωπος, είναι τέτοιες οι περιπλοκές αυτής της διακονίας που λησμονούν λίγο την καλή σχέση που είχαν με ανθρώπους και μάλιστα ομογάλακτους. Γιατί ήρθε εις έναν πατέρα Άγγελο Τόλια, έναν Άγιον άνθρωπο, εις τον Άγιο Σπυρίδωνα στο Εγάλεο, και με τον γέροντά τον Αγαθόν Νικοφατούρο, που είχαμε αδερφικές σχέσεις, και με τον ίδιο. Παρ' όλα αυτά δεν επάψαμε να το μνημονεύουμε και χαιρόμασταν για οποιοδήποτε έργο γινόταν στην Καστοριά. Καμιά φορά το μαλώναμε και λίγο, διότι τώρα έχει μύθει και ο Θεός να τον αναπαύσει, αλλά τώρα υπόσχομαι όποτε λειτουργώ η μερίδα του στο θυσιαστήριο υπεραναπαύσεως αυτού του καλού ανθρώπου, ενός προβάτου, πρόβατο ήταν αυτός ο άνθρωπος, ενός καλού προβάτου της Εκκλησίας και ενός καλού ποιμένος, ελπίζω εις τον Θεό να τύχει η αγάπη του και η πίστη του να είναι παραστάτες μπροστά εις τον θρόνο, το φοβερό θρόνο στον οποίο βρίσκεται τώρα ενώπιον του Θεού, και να μνημονεύει μετά και εμάς, εφόσον περάσει αυτό που η Εκκλησία ξέρει και θεωρεί ότι με το κριτήριο του Θεού, το φοβερό κριτήριο, με τη βοήθεια της Κυρίου Θεοτόκου, Κυρίας Θεοτόκου και όλων των Αγίων που αγάπησε αυτός ο άνθρωπος και τους έφερε και εδοξάστησαν, όπως είναι η Αγία Σοφία της Κλεισούρας και άλλοι πολλοί Άγιοι της Καστοριάς, που με προσπάθειες δικές του, δεν μπορώ να πω τη λέξη, αναγνωρίστηκαν, απλώς γιατί οι Άγιοι δεν χρειάζονται να γνωριστούν από τους ανθρώπους, αλλά ενεγράφησαν εις τα σδέρτους της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Και προχωράμε λοιπόν στο θέμα μας που είναι ο Μέγας Βασίλειος, ο Ουρανοφάντορ. Το θέμα μας είναι λίγο, λέει το εξής. Ο Βασίλειος μία ημέρα σε κάποιους σαν και εμάς, δει αυτούς φορώντας τα μελανά ρούχα, που κάνουν τα ξέρουν όλα, λέει «Ανέγνος, αλλού καίγνος, ήγαρ έγνος, ου κατέγνος». Ο Μέγας Βασίλειος δεν θα εξαντληθεί τίποτα, ούτε απλώς δεν θα απλώσουμε το χέρι μας στο βιβλίο, αλλά έχει αφήσει μερικά πράγματα
τα οποία συνεχίζουν τη σοφία των αρχαίων Ελλήνων. Όπως λοιπόν όταν επήγαινε ο Κανδάκης αυτός εις προς την Αιθιοπία και συνείδησε τον Απόστολο Φίλιππο, που δεν το συνείδησε, τον πήρε το Πνεύμα του Άγιον και τον πήρε και περπατούσε, έκανε ο Κανδάκης πάνω στο άρμα του και ο Φίλιππος από δίπλα περπατούσε και του λέει γινώσκεις, καταλαβαίνεις τι διαβάζεις. Λοιπόν, και αυτό έγινε αφορμή ο άνθρωπος ο Αιθίωπας να κατηχηθεί και είπε προβαπτιστώ, με εμποδίζει τίποτα. Και του είπε όχι, νερό έχουμε εδώ, τρεχούμενο νερό. Γιατί οι βαπτίσεις εγένοντος στα τρεχούμενα νερά. Αυτή ήταν η εκκλησία, στο τρεχούμενο νερό τους βάπτισαν στους ξένους. Και βάπτιση σημαίνει βάπτιση, βαπτίζω, μπαίνω όλος μέσα στο νερό. Αυτές οι δύο θέσεις. Γι' αυτό και η εκκλησία, μερικοί γεροντάδες και έτσι παλαιοί, όταν βάζαν το χέρι τους μέσα και ευλογούσαν το νερό, το κάνανε έτσι γύρω για να γίνει δίνη προς ανάμνηση του ότι το νερό ήταν τρεχούμενο και δεν ήταν σταθερό, το πρώτο, και το δεύτερο, βαθιά το χέρι μέσα, ώστε να μην έχει υποκριβεί κανένα δαιμόνιο μέσα στο νερό αυτό. Ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε από μια μεγάλη οικογένεια του Πόντου. Είναι η οικογένειά του, ο πατέρας του λεγόταν Βασίλειος. Η μητέρα του η Χρυσή γέννησε πολλά παιδιά, και κορίτσια και αγόρια. Όταν γεννήθη ο Μέγας Βασίλειος, έλαβε το όνομα Βασίλειος γιατί αυτή ήταν η παράδοση. Τότε, εκεί στον Πόντο, το παιδί που γεννιόταν το πρώτο αρσενικό έπαιρνε το όνομα του πατέρα. Και το κορίτσι έπαιρνε το όνομα της γιαγιάς. Αυτός είχε μια γιαγιά, την Αγία Μακρίνα, η οποία ήταν πολύ καλλιεργημένος πνευματικά άνθρωπος. Είχαν μια γενιά που ήταν κοντά σε μαρτύρους και από τη μάνα και από τον πατέρα είχαν μάρτυρες, δηλαδή στην προκατάστασή τους. Γιατί γεννήθηκε το 325 κάπου εκεί. Φανταστείτε, το 314 είχε υπογραφεί το διάταγμα των Μεδιολάνων και όπου υπήρχε μια σχετική ελευθερία. Στη Δύση υπήρχε μεγάλη ελευθερία. Στην Ανατολή, επειδή δεν είχαν αποδεχθεί οι ίδιοι αυτοκράτορες, πατούσαν τη συμφωνία που είχαν κάνει με τον Κωνσταντίνο, τότε έδωσαν στην Εκκλησία τους μεγαλύτερους μάρτυρες. Εκ των οποίων είναι και οι Άγιοι Τεσσαράκοντα μάρτυρες που πέσανε στην παγωμένη της Σεβαστίας, όπου λείψανα είχε το σπίτι, το σόι του Αγίου Βασιλείου και όπου ο Μέγας Βασίλειος έκανε έναν οργότατο λόγο αφιέρωμα προς τους Αγίους Τεσσαράκοντα μάρτυρες. Δηλαδή μεγάλωσε το παιδί αυτό, γεννήθηκε και μεγάλωσε μέσα σε μια οικογένεια η οποία ήταν η οικογένεια γόνος μαρτύρων, εσέβοντα τους μάρτυρες, εσέβοντα την Αγία Πίστη, την Ορθοδοξία. Ο πατέρας του ήταν καλός δικηγόρος, ρήτορας, νομικός στην Κεσάρια και έβγαζε λεφτά καλά, είχε πλούτη πολλά, είχε χωράφια, είχε εκείνα, είχε τα άλλα, είχε στην Κεσάρια του Πόντου, όπου εκεί πήγανε και μείνανε όταν εκοιμήθη ο πατέρας τους με τη μητέρα και τα αδέρφια. Είχε μεγάλα κτήματα, πολύ όμορφα κτήματα, ωραία, με έλατα, με δάση, με λοιπά. Και γράφει στον Άγιο Δρόμο του Θεολόγου, δεν είναι λέει σαν τα δικά σας τα κτήματα που έχετε μέσα αρκούδες, τα δικά μας έχουν ζαρκάδια. Θέλοντας να δείξει το ήμερο και το γαλήνιο του τοπίου που είχε ως ιδιοκτησία του ο Άγιος Βασίλειος. Μεγάλωσε λοιπόν εκεί, έμαθε τα εγκύκλια γράμματα, μετά επήγε στην Κεσάρια, όπου η Κεσάρια ήταν μια μεγάλη πολιτεία. Βρίσκεται στο σταυροδρόμι. Εγώ που με αξίωσε ο Θεός να πάω στην Κεσάρια, κάνω το σταυρό μου καλά, διότι μερικοί άνθρωποι κάνουν καμιά φορά το σταυρό μου έτσι, ο καημένος να πιω λίγο νερό, και επειδή το κάνω έτσι το σταυρό μου, το τι μου γράψανε δεν λέγεται. Ναι, χριστιανοί μου, εάν σκανδαλιζόσαστε και από αυτό, τι να κάνουμε, ο σταυρός είναι έτσι, έχετε δίκαιο κτλ. Βέβαια, ίσως δεν ξέρετε ότι ο σταυρός επί Μεγάλου Βασιλείου ή Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου ήταν κάπως έτσι. Γιατί τα ξέρετε όλα, δεν ξέρετε όλα. Και πολλές φορές ο σταυρός ήταν και με τα δύο δάχτυλα, γιατί ήθελε να δείξει τις δύο φύσεις. Έτσι. Λοιπόν, δεν τα ξέρετε όλα, χριστιανοί μου. Και μην κάνετε οι συνήθως άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ζήσει στην Εκκλησία χρόνια και βασικά δεν έχουν πνευματικό και δεν έχουν ταπεινωθεί καθόλου, αφήνουν όλη την ουσία ενός θέματος και ασχολούνται με τετριμένα πράγματα. Λοιπόν, όντως, όποιον σκανδάλισα με το σταυρό που δεν τον κάνω καμιά φορά σωστά, είναι έτσι ο σταυρός. Αλλά σας είπα και κάτι άλλο. Όταν πίνετε νερό, να κάνετε σταυρό. Δεν έχω δει κανένα σούπερ χριστιανό προτού να πίνει το νερό να κάνει σταυρό, όπως κάνανε όλοι οι γεροντάδες, και όταν ξανατελειώνανε, αφήνουν το ποτήρι κάτω, ξανακάνουν το σταυρό τους κανονικά. Εγώ δεν τα έχω δει αυτά.
Λοιπόν, αφήστε τις σούπερες ευλάβειες και εμπέστε στην πραγματικότητα του βίου, διότι χάνονται οι οικογένειές μας, χάνεται ακόμα και η χώρα, χάνεται η πίστη μας κτλ. Και εσείς δηλίζετε τον κόνοπα και καταλύετε ολόκληρη την Κάμηνο, ολόκληρο Κάμηνον την καταπίνετε. Λοιπόν, ο Μέγας Βασίλειος σπούδασε στην Κεσάρια. Τι γράμματα έμαθε? Χριστιανικά? Σιγά με έμαθε γράμματα χριστιανικά. Έμαθε και χριστιανικά γράμματα από το σπίτι του, αλλά στην Κεσάρια ακόμα τα μαθήματα ήσανε για τους αρχαίους Έλληνες. Και ήταν η φιλοσοφία, η ρητορική, η υποτυπώδηση ιατρική κλπ. Τα οποία στην Κεσάρια, μια πολύ μεγάλη πολιτεία, με κάστρα κλπ. Η οποία σημειωτέων επί Βαλεριανού του Αυτοκράτορος είχε καταληφθεί και είχε καταστραφεί συνθέμελα και είχε ξαναχτιστεί μετά. Ο Βαλεριανός ήταν πριν το Μέγα Κωνσταντίνο. Λοιπόν, αυτή η πολιτεία που είχε ξαναχτιστεί, και ξέρετε, όταν μια πόλη καταστρέφεται και ξαναχτίζεται, είναι ωραίο πράγμα. Γιατί? Γιατί έχει ωραίους δρόμους, φτιάχνεται με καινούριους νόμους κλπ. Και η πόλη έχει μεγάλους και φαρδείς δρόμους και όλα τα κάστρα της και όλα είναι ας πούμε σε μια καλύτερη δομή. Γι' αυτό λέγανε οι παλαιοί σεισμός, σωσμός. Έτσι λέγανε. Και γι' αυτό, γιατί το κράτος παρακαλάει τις δουλειές, γιατί έρχονται έτσι τα φορολογικά από εδώ, από εκεί και τα λοιπά, σου παίρνει και βγάζει και το κράτος και σου φτιάχνει και κάτι υποτυπώδη και έρχονται και κάτι καημένοι οι οποίοι θέλουν να έχουν φορολογικές απολογές και σου δίνουν χρήματα και χτίζουν δηλαδή κάτι χωριά στην Ηλία όταν καήκανε κτλ. Είναι ένα σύστημα αυτό του κεφαλαίου να αναδιανέμει τον πλούτο. Λοιπόν, πήγε στην Κεσάρια. Μετά την Κεσάρια, θα πούμε γρήγορα, απλώς σε μερικά σημεία θα σταματάμε. Λοιπόν, μετά την Κεσάρια, λέει εμένα δεν μου φτάνει αυτή η γνώση. Δεν μου φτάνει αυτή η γνώση. Θα πάω στην Κωνσταντινούπολη. Γιατί μετά την Κεσάρια πια η Κωνσταντινούπολη είχε επιπλέον τους καλύτερους δασκάλους και ιδιωτικοί. Δεν ήταν δημόσιο. Δεν είχε χτιστεί το Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας ακόμα. Να ξέρετε, λένε πανεπιστήμια, είναι κάτι πανεπιστήμια στην Ευρώπη και γιορτάζουν τα 1000 χρόνια κτλ. Σιγά! Εμείς έχουμε πανεπιστήμια που είναι 1200-1800 χρόνια είναι της Μαγνάβρας το πανεπιστήμιο. Σιγά καημένοι που έχετε εσείς τα φώτα της οικουμένης. Απλώς μας έριξε, ο Θεός επέτρεψε για τις αμαρτίες εμών των αρχόντων και της Εκκλησίας μας να πέσουμε στα χέρια των Τούρκων και τα χάσαμε. Ιδάλλως πρώτη το λίθο σε όλα αυτά τα κτίρια και τα λοιπά και όλα τα πανεπιστήμια κλπ. Εμείς τα βάλαμε. Υπήρχαν λοιπόν ιδιωτικές σχολές όπως ήταν κατά τη γραφή των Αθηνών και υπήρχαν. Εκεί λοιπόν δίδασκε ένας άνθρωπος που το λέγανε Λιβάνιο. Ξέρετε, αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν χριστιανός και δεν συμπαθούσε καθόλου τους χριστιανούς. Γιατί άραγε συμπαθούσε? Γιατί είχε δει τι κουμάσια. Τι κουμάσια είναι οι χριστιανοί. Κουτέ. Λοιπόν, και δεν μας συμπαθούσε. Ωραία, προς Λιβάνιο εδώ. Δεν μας συμπαθούσε. Γιατί? Διότι είχαν έρθει πολλοί και είχαν γίνει χριστιανοί σιγά σιγά όπως είμαστε εμείς. Δηλαδή ψυχροί και δεν τους ενδιέφερε. Και τι τους ενδιέφερε? Τούτο τους ενδιέφερε. Γιατί σου λέγε εφόσον ο Αυτοκράτορας είναι χριστιανός, να γίνουμε και εμείς χριστιανοί, ώστε σιγά να ανεβούμε στα αξιώματα. Γιατί αν είμαστε ειδωλάτρες, μπορεί να μην μπορούμε να ανεβούμε στα αξιώματα. Και έτσι βαπτίζονται τους Σαριδών χωρίς καμία καλλιέργεια και πολλοί από αυτούς γινόντουσαν εύκολα διάφορες αιρέσεις και διάφορες αηδίες που τους ερχόντουσαν μυαλά, με αποτέλεσμα εχανόταν ένα μεγάλο τμήμα από τους υγιώς σκεπτομένους χριστιανούς, διότι τους παρέσαναν εις τις αιρέσεις. Έτσι λοιπόν, ο Λιβάνιος γεννήθηκε και στην Αντιόχεια. Γι' αυτό με τον Χρυσόστομο είχε πολύ μεγαλύτερη αγάπη. Γιατί ο Χρυσόστομος ήταν και αυτός Αντιοχιανεύς. Αυτός έκανε εκεί μια σχολή. Λεφτά έβγαλε ο άνθρωπος αυτός. Παρ' όλα αυτά έγραψε 2 πολύ ωραίους λόγους εναντίον του πλούτου. Σχεδόν από αυτόν τα πήρανε οι Άγιοι Πατέρες αυτοί, ο Μέγας Βασίλειος και ο Άγιος ο Χρυσόστομος, οι οποίοι ήσανε αναφανδόν εναντίον του πλούτου. Αναφανδόν. Αλλά τα επιχειρήματα τα λάβανε από το Λιβάνιο. Πέρα από το Ευαγγέλιο, τα λάβανε από το Λιβάνιο. Ο Λιβάνιος τους έμαθε τη ρητορική, τη γλώσσα, τους έμαθε το πώς μιλάνε, το πώς γράφουν, τους έμαθε τον επιστολικό τρόπο επικοινωνίας κλπ. Και έμειναν άναυδοι όλοι, γιατί ο Μέγας Βασίλειος, και ο Χρυσόστομος αργότερα, ο Μέγας Βασίλειος ξεπέρασε και το Λιβάνιο. Και δεν το είπε κανείς άλλος, το είπε ο ίδιος ο Λιβάνιος αυτό σε μία ημέρα που του έστειλε ένα γράμμα ο Μέγας Βασίλειος. Ακούστε τώρα ένα πολύ ωραίο. Ξέρετε ότι υπάρχει ένα που λέει και έτερος Καπαδόκης. Το ξέρετε αυτό που το συνηθίζουμε, το λέμε σαν παροιμία. Αυτό είναι του Λιβανίου. Γιατί, τι έκανε ο Μέγας Βασίλειος?
Αφού τελείωσε τη σχολή και έφυγε από το Λιβάνιο και πήγε στην Καπαδοκία, κάθε λίγο και λιγάκι έγραφε ένα γράμμα και του λέει: Λιβάνιε, σε παρακαλώ, θα σου στείλω έναν Καπαδόκι, ο οποίος όμως είναι φτωχός και δεν έχει λεφτά και πολλά. Επειδή λοιπόν η φιλοσοφία σου είναι εναντίον του πλούτου, σε παρακαλώ, πάρ' το παιδάκι και σπούδασέ το κτλ. Και βοήθησέ το. Εγώ τι μπορώ να σου πέμπω, αλλά και εσύ μη ζητάς παραπάνω κτλ. Και κάθε φορά που πήγαινε ένας Καπαδόκης, έλεγε ο Λιβάνιος: Και έτερος Καπαδόκης. Κι άλλος Καπαδόκης. Γι' αυτό έμεινε αυτό και έτερος Καπαδόκης. Και πραγματικά έχουμε επιστολές μεταξύ του Αγίου Βασιλείου και του Λιβανίου, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες. Και θα σας πω μόνο ένα. Όταν έστειλε μία επιστολή ο Λιβάνιος, ο Άγιος Βασίλειος προς τον Λιβάνιο, τη διάβασε, ακούστε τώρα τι γράφει ο Λιβάνιος ο ίδιος. Και τι λέει: Αφού ανέγνωσα την επιστολή σου σιωπηλός, φώναξα, ενικήθημε. Δηλαδή όλοι οι φιλόσοφοι της εποχής μας, όλοι οι σοφοί, όλοι οι ρήτορες, νικηθήκαμε. Και χαμογέλασα και είχα και χαρά. Και με ρωτήσανε οι άλλοι μαθητές που ήσαν μπροστά, τι ήταν η πέστης, δηλαδή ποιος ενίκησε, πώς νικήθηκες. Και απάντησα ότι οι σκάλος επιστολών έχω νικηθεί. Δεν ξέρω να γράφω εγώ τόσο καλά όσο αυτός ποιος, γιατί με έχει νικήσει ο Βασίλειος. Ο Βασίλειος με νίκησε, ο μαθητής. Και ο δάσκαλος, όχι σαν τους δικούς μας, που είναι κάτι δάσκαλοι στα πανεπιστήμια που κρατάνε τις θεσσάρες και δεν κουνιόνται από τη θέση τους καθόλου. Και αν πάει ένα φιντανάκι που είναι πιο έξυπνο, πιο καλό να βγει και αυτό, το κυνηγάνε να το σφάξουν, να το κόψουν από όλες τις μεριές. Ενώ ο Λιβάνιος, μακάρι να αγαπούσατε το Λιβάνιο. Μακάρι όλοι εσείς να ξέρατε τι είναι ο Λιβάνιος, τι είναι οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς, τι είναι αυτοί. Μακάρι αν είσαστε με αυτούς, αλλά ούτε αυτούς δεν ξέρετε. Γιατί αν τα ξέρατε αυτά, θα ομολογούσατε αυτό που είπε ενικήθημεν από τον Βασίλειο. Γιατί πού θα πάει μετά, πρέπει να το διαβάσει αυτό. Τι το έγραψε ο Λιβάνιος, ότι ενικήθηκα από τον Βασίλειο. Και λέει, είναι δε φίλος ο άνθρωπος και δια τούτο εφραίνομαι. Το θέμα δεν είναι απλώς ότι ενικήθηκα από τον Βασίλειο, αλλά επειδή είναι φίλος ο άνθρωπος. Προσέξτε, το μαθητή του τον ανεβάζει και το λέει είναι φίλος ο άνθρωπος και γι' αυτό εγώ εφραίνομαι. Κανείς φτωχός, του λέει, που έχεις να μην διστάσει να δαθήσει μέχρι εδώ. Να έρθει και το μοναδικό πρόσον που χρειάζεται ένας μαθητής μου, όπως με ήξερες και από πριν, είναι, ποιο λέει, να γνωρίζει να κοπιάζει, λέει ο Λιβάνιος. Δεν χρειάζονται λεφτά, θα τον διδάξω τσάμπα. Άρα να μην τεμπέλεις, θα τον μολύνεσαι της εμείς ραθυμίας. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα και να περιμένω σόν και καλά από τον Κύριο μόνο Ιησού Χριστό να κάνει τα θάτων, να κάνει ό,τι μπορεί αυτός. Όχι, σε εμάς δεν ισχύει έτσι, του λέει, να γνωρίζει, να κοπιάζει. Και ο Σάκης, αντιλαμβάνομαι, κάποιο πτωχό, γράφει ο Λιβάνιος, να έχει τον έρωτα της μαθήσεως, αυτό τον τοποθετώ πάνω από τους πλούσιους μαθητές που μου πληρώνουν τα δίδακτρα. Γιατί παρόλο που εμείς δεν είχαμε τέτοιους δασκάλους, εγώ δηλαδή και εσύ Βασίλειέ μου, αλλά θέλανε τα λεφτά, τουλάχιστον ως προς το σημείο αυτό είμαστε καλύτεροι από τους δασκάλους μας. Έφυγε αυτός ο μεγάλος ρήτορας ο Λιβάνιος και γράφει τώρα ο Μέγας Βασίλειος στο Λιβάνιο. Τι του λέει? Εμείς ο θαυμάσιε, ο καημένε Λιβάνιε, του λέει, θαυμάσιε ρήτορα, εμείς τώρα συναναστρεφόμεθα τον Μωυσή και τον Ηλία. Πάει ο Ερμής, ο Τρισμέγιστος, πάνε οι υπόλοιποι, οι οποίοι τι λέει, και άλλους παρομοίους μακαρίους άνδρας, οι οποίοι λέει ανακοινώνουν τα αγία σκέψεις τους προς εμάς με βαρβαρική φωνή. Τα λένε βαρβαρικά, δεν τα ξέρω τα πούνε όπως τα λένε οι Έλληνες, κομψεγόμενα. Και εκφέρομαι εκείνα τα οποία λέγομαι, λαμβάνομαι από αυτούς, κατά μεν την έννοια αληθινά, εδώ είναι η ουσία, ότι δεν πειράζει που λέγονται με βαρβαρικό τρόπο. Αυτά έχουν την έννοια την αληθινή. Κατά την έννοια αληθινά, κατά δε τη λογοτεχνική μορφή, αμάθη. Δεν μπορούμε εμείς να τα πούμε ωραία. Ο Μωυσής δεν μπορούσε να τα πει ωραία ούτε με το συντακτικό και βραδίγλωσσος κιόλας. Αλλά είχε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, τόση χάρη είχε που δεν μπορούσε κανείς να τον δει. Άμα δεν εσκέπαζε τη μούρη του, μετά που κατέβηκε σαν στο Θεό, δεν μπορούσε κανείς να τον δει. Γι' αυτό κυκλοφορούσε πάντα μια πετσέτα που για να μιλήσει στο λαό την κατέβαζε, γιατί έλαβε το πρόσωπο. Παρόλο που δεν ήταν για καλό παιδάκι τελείως,
Και μια γυναίκα πήρε Αιθιόπισσα, ενώ άφησε τη γυναίκα του, τη Σαρεπτά και την, πώς λένε, και η Μαριάμ έκανε φασαρία γιατί πήρε άλλη γυναίκα. Αλλά ο Θεός όμως, επειδή δεν βρήκε άλλον άνθρωπο να προσομιλήσει πρόσωπο με πρόσωπο, και ξέρετε τι λέει, στόμα με στόμα μίλησα. Το γράφει. Η Παλαιά Διαθήκη λέει στοματάκι με στοματάκι. Πώς τα λένε δύο ερωτευμένοι, έτσι τα είπαμε το Μωυσή το δούλο μου, γι' αυτό του έδωσα τη χάρη και λάμπει το πρόσωπό του και τα ελαττώματα που σαν άνθρωπος φυσικά έχει κτλ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εξάλλου από πού τον επήρα και πού τον πήγα τον άνθρωπο. Ο κάθε άνθρωπος να κοιτάτε την πορεία του. Αλλιώς να γεννηθεί σε μια εποχή που σου διδάσκουν την πορνεία πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και αλλιώς να γεννηθεί σε μια εποχή που ήταν όλο ασκητικό ο γύρος τρόπος, και αλλιώς να γεννηθεί σε μια εποχή που δεν άκουσες ποτέ για τον Χριστό, και αλλιώς να γεννηθεί σε μια εποχή που κάθε μέρα χτυπάγαν οι καμπάνες και μπορούσες να πεις τι γίνεται, γιατί χτυπάνε αυτά. Λοιπόν, απαντάει τώρα ο Λιβάνιος προς τον Βασίλειο. Λοιπόν, του λέει, τα βιβλία, όπως λέγεις, μπορεί να έχουν χειρότερο ύφος, αλλά για σένα έχουν καλύτερο νόημα. Αυτός είναι ο άνθρωπος, ο διακριτικός, ο ντόμπρος, ο άνθρωπος, ας είναι και αλόθρησκος. Σέβεται τη γνώμη, και πώς τη σέβεται? Δεν τη σέβεται διότι δεν θέλει να το στεναχωρήσει, όχι. Τι λέει? Ναι, έχεις δίκιο, τα βιβλία αυτά έχουν καλύτερο νόημα. Ναι. Και κανείς δεν σε εμποδίζει, παιδί μου, να είσαι χριστιανός, να τα χρησιμοποιήσεις. Εσεβάστηκε. Τέτοιοι άνθρωποι ήσαν άνθρωποι που είχαν έρθει σε ένα υψηλό επίπεδο. Δεν είχαν αυτή την κακομεριά που μαλώνουν όπως μαλώνουν σήμερα, μέρα νύχτα, μαλώνουν σε αυτά τα κανάλια και είναι ο έτοιμος να βγάλει ο ένας τα μάτια του άλλου. Γιατροί, παραγιατρουδάκια κτλ. Τρέχουν όλοι να κάνουν το εμβόλιο. Βγάζει ο άλλος τη ραντούλα, βγάζει ο άλλος αυτό εδώ πέρα. Τρέχουν να δρούσουν στον κόσμο ποιος θα κάνει το εμβόλιο κτλ. Δεν χρειάζεται, μωρέ. Μάλιστα, ο τάδε έκανε το εμβόλιο, ο τάδε έκανε το εμβόλιο κτλ. Φτάνουμε σε ένα σημείο δηλαδή όλη η προσωπική ζωή και μια. Το σώμα, εμείς έτσι μαθαίναμε στην ιατρική. Όταν κάναμε μια θεραπεία, δεν το σκεπάζαμε. Μπορώ να σας πω ότι οι δασκάλοι μας, οι παλαιοί μας λέγανε ότι όταν θα γυμνωθεί ο άνθρωπος, θα το σκεπάσετε με το σεντόνι και σιγά σιγά όταν θα πορεύεσαι στο κάθε μέλος, θα το ξεσκεπάζετε και θα σκεπάζετε ξανά το άλλο μέλος που έχει χρειαστεί να το εξετάσετε, το σκεπάζετε. Εμείς τέτοιους δασκάλους είχαμε. Από το Μαλάμο ξεκινάει αυτή η παράδοση της κλινικής εξέτασης στην ιατρική. Έχουμε ξεχάσει να κάνουμε τη σωστή παθολογική κλινική εξέταση στον ασθενή με 100 τόσα σημεία που αν τα μελετούσαν προσεκτικά, τα υπέρχα και τα άλλα τι θα ήταν. Απλώς ερχόντουσαν και θα μας λέγανε ναι, αυτό που σκεφτήκατε είναι αλήθεια. Τέτοια ιατρική έμαθε αυτός εδώ. Ο Μέγας Βασίλειος σπούδασε την ιατρική, λέει, τόσο καλά, θα το πούμε παρακάτω, ώστε ήξερε τα σημεία, τα κλινικά, τις θεραπείες, τις δίαιτες, να θεραπεύει λεπρούς, να καθαρίζει πληγές, να κάνει, να κόβει μέλη, να καθαρίζει. Ήτανε πλήρης, γι' αυτό ο Άγιος, ο Μέγας Βασίλειος είναι πανεπιστήμων. Εάν μπορεί ένας άνθρωπος να τα μαζέψει όλα, αυτός είναι ο Μέγας Βασίλειος. Ο Γρηγόρης ο Θεολόγος δεν τα ενδιαφέρει αυτά. Το Χρυσόστομο καθόλου. Αλλά ο Μέγας Βασίλειος είναι πανεπιστήμων, είναι προστάτης όλων αυτών των ανθρώπων που δεν τους αρκεί μόνο η Θεία Χάρις και τα Άγια Βιβλία και το Άγιο Πνεύμα, αλλά θέλανε λίγο γνώση από την γενική παιδεία. Και ξέρετε, την έχουμε ανάγκη τη γνώση γενικής παιδείας, γιατί δεν μπορείς να μιλήσεις σε έναν αδερφό ο οποίος ξέρει μόνο τη γενική παιδεία και δεν ξέρει τη διδασκαλία της Εκκλησίας, δεν μπορείς να μιλήσεις στον άνθρωπο αυτό. Πρέπει να τον πάρεις σιγά σιγά, να τον εισάγεις και να ξέρεις και την κοσμική του νοοτροπία και τι ισχύει σήμερα στον κόσμο και ποιες είναι οι θεωρίες και σιγά σιγά να τον εισάγεις. Δεν είναι για όλους. Θα μου πεις, άμα έχω τον Χριστό, μπορεί να έχεις τον Χριστό, χαλάκι σου. Αλλά αυτοί που τα λένε αυτά, έχω τον Χριστό, ξέρω πολύ καλά, οι αρχιερείς σας είναι έτσι, εκείνοι είναι έτσι. Αυτοί που τα λένε αυτά, μακριά από αυτούς, μακριά. Και κάτι άλλους που λένε, εμείς τα ξέρουμε, εμείς βάλαμε πλάτη, εμείς κρατήσαμε το Κίνο, εμείς κρατήσαμε τον Εύρο, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί. Μακριά. Άνθρωπος που τα λέει αυτά είναι αταπείνωτος. Γι' αυτό εμένα μου πήρε ένας γέροντας και μου είπε, ξέρεις τι μου αρέσει εσένα, που λέει, λέω τι γέροντά μου, ότι μερικές φορές λες και τα λάθη τα δικά σου που έχεις κάνει. Βέβαια. Μα δεν μπορούμε να πούμε τα λάθη μας. Δεν ντρεπόμαστε για τα λάθη μας. Ντρεπόμαστε τον Χριστό για τα λάθη μας. Αλλά τα λέμε και σε εσάς πολλές φορές για να καταλάβετε ότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε σε μια πορεία προς την αγιότητα. Και άρα στην πορεία μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά λάθη.
Αλλά είμαστε σε μία πορεία. Δεν τελειώθη. Σήμερα οικούστη αυτό για τον γέροντα, τον πατέρα, τον δεσπότη μας, τον Χρυσό, που εκοιμήθη τον Άγιο Καστορίας. Τι του είπανε? Μακαρία η οδός ή πορεύει σήμερα. Του το είπανε χθες? Τον παντρέψανε την ώρα που γινόταν η χειροτονία? Του είπανε Μακαρία η οδός ή πορεύει σήμερα? Ποτέ η Εκκλησία δεν το λέει. Όταν πηγαίνει στον τάφο λέει ετελειώθη ο αδελφός ημών. Μακαρία η οδός ή πορεύει σήμερα. Στον δρόμο είμαστε χριστιανοί. Αφήστε το αυτό που έχετε όλοι ο ένας δείχνει τον άλλον. Αυτή είναι αρρώστια μες στην Εκκλησία. Αυτό είναι πολύ μεγάλη αρρώστια στην Εκκλησία. Ο ένας πρέπει να αγαπάει και τούτος ο Άγιος, λοιπόν, τις λέει όμως. Ναι, του λέει. Δεν σε εμποδίζει κανείς να διαβάζεις αυτά. Αλλά της παιδείας την οποία έχεις ήταν δική μου, εγώ στην έδωσα. Λέει ο Λιβάνιος. Και τι του λέει? Και ό,τι να κάνεις, οι ρίζες θα μένουν όσο υπάρχεις. Και κανείς χρόνος δεν μπορεί να τις αποσπάσει. Και θα σου πω και κάτι άλλο. Δεν πειράζει, ας τις έχεις και ας τις ποτίζεις λίγο. Αυτός τέτοιο δάσκαλο είχε. Τέτοιο δάσκαλο είχε. Δεν βλέπετε τώρα εσείς που έχετε τους Αγίους Πατέρες και μπορείτε και διαβάζετε τα βιβλία. Αυτοί ήταν πρωτοπόροι. Αυτοί αντιμετώπισαν τις αιρέσεις. Αυτοί αντιμετώπισαν τον ιδωλολατρικό κόσμο. Αυτοί αντιμετώπισαν τις γνώσεις του ιδωλολατρικού κόσμου. Αυτοί αντιμετώπισαν τις γνώμες που υπήρχαν για το πώς έγινε ο κόσμος στην εποχή εκείνη. Τι λέτε? Και με τι κίνδυνο αγωνίας μην κάνουν λάθος. Τώρα τα βρίσκετε έτοιμα, κάνετε τα βιβλία έτσι, διαβάζεις, βγαίνεις από εδώ, βγαίνεις από εκεί και κάνεις και λάθος πάλι. Αυτοί είναι πρωτοπόροι και γι' αυτό τους τιμούμε, αυτή την τριάδα Βασίλειων Κεσαρίας, Γρηγόριον των Αζιανζινών, των θεολόγων και τον μόνο θεολόγο και τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο και τους άλλους πατέρες. Να ξέρετε ότι προηγείται ο Αθανάσιος ο Μέγας. Ο Αθανάσιος ο Μέγας εσήκωσε την Εκκλησία. Και υπάρχουν κείμενα μεταξύ τους, έχουν κείμενα οι πατέρες προς Αθανάσιον, προς Αθανάσιον, προς Αθανάσιον, προς Αθανάσιον, προς Αθανάσιον, προς Αθανάσιον. Ο Βασίλειος έχει άπειρες επιστολές προς τον Αθανάσιο τον Μέγα. Και μάλιστα επειδή ο Αθανάσιος έχει πάρα πολλές δουλειές ο άνθρωπος και δεν προλαβαίνει να απαντήσει στον Βασίλειο, του λέει: μωρέ, μήπως σε κουράζω και δεν θες να μου απαντάς? Ο Άγιος με λεπτότητα καρδία σου λέει: εσύ έχεις το μέλημα όλων των εκκλησιών. Ας σταματήσω να σε ενοχλώ, διότι πώς θα μου απαντήσεις για το καθένα? Αυτό είδατε λοιπόν, από εδώ σας διάβασα μέσα, γιατί εγώ έχω μία παράδοση, θέλω μέσα από τα κείμενα να σας δείχνω τον άντρα. Και γι' αυτό χρησιμοποιώ τα βιβλία και μπορώ να τα βρείτε που είναι και να τα διαβάσετε και να καταλάβετε καλύτερα. Αυτός ήταν ο Λιβάνιος. Ο Λιβάνιος ο καημένος είχε ερωτευτεί μία, δεν πειράζει, μ' αρέσουν αυτά. Καλή φορά που λένε στην εκκλησία. Στην εκκλησία, γιατί δεν λέγονται αυτά? Σιγά καημένε. Ο βίος της Αγίας Ευγενίας που διαβάστηκε προχθές, το τι έλεγε δεν λέγεται μέσα. Με αυτήν τη μελανθία που την κυνηγούσε, σιγά, επειδή δεν πάτε στην εκκλησία και δεν έχει το μυαλό σου να ακούτε, αλλά έχετε όλο, να δούμε τον ένα, να κρίνουμε τον άλλο, ο παπάς δεν το έκανε εκεί, το σταυρό. Δηλαδή, μιλάμε μια κρίση, μια κατάκριση. Γι' αυτό ο Θεός σου λέει: τι να δεις, έχω ανοιχτές. Τότε δεν πάνε καλά. Δεν πάμε καλά. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Μετά που τελείωσε αυτές τις σπουδές που έκανε στην Κωνσταντινούπολη, δεν τ' άρεσε και λέει: θα πάω στην Αθήνα, λέει στους γονείς. Ή ότι πρέπει να πάρεις, ας πούμε, σαν να πας, ας πούμε, πώς πήγε στο Χάρβαρντ, ας πούμε, ο Τζόρδας, κατάλαβες, άμα δεν πας σε ένα Χάρβαρντ, δεν έχεις πάρει αυτό, πώς το λένε έτσι, που σου βάζουν από πάνω του. Ήθελε λοιπόν ο καημένος να πάει στην Αθήνα, θεωρώντας ότι στην Αθήνα θα έπαιρνε μια τελειωτική και θα ήταν και θα το είχε και αυτό. Βασικά θα γίνει δικηγόρος, ξέρετε. Δικηγόρος αυτό σκεπτόταν. Δεν είχε παραπάνω. Απλώς ήταν ευλαβέστατος. Και θα σας πω και κάτι που λέει ο Γρηγόρης ο Θεολόγος: ή το ιερεύς προτού να χειροτονηθεί και προτού να βαπτιστεί. Ή το ιερεύς προτού να χειροτονηθεί αλλά και προτού να βαπτιστεί ακόμα. Ζούσε ως έναν ιερέα. Αυτό είναι το φοβερό του Βασιλείου. Είτε τέτοια καθαρότητα που είχε και τέτοιο σεβασμό και τέτοια αγάπη προς τον Χριστό που δεν σήκωνε ούτε ιδωλολατρικές τελετές, τίποτα. Ποιος ήρθε πρώτος στις Αθήνας? Στις Αθήνας πρώτος ήρθε ο Γρηγόριος ο Θεολόγος. Του λέει: κάτσε, Βασιλάκι μου, θα πάω εγώ πρώτος να δω τι κατάσταση είναι εκεί πέρα και θα σου πω να έρθεις. Εδώ λοιπόν υπήρχαν διάφορες σχολές. Τι εννοεί? Υπήρχε λοιπόν μια σχολή που την είχε ένας φιλόσοφος, άλλη σχολή που την είχε άλλος. Ήταν διάφορες σχολές. Όλες ήταν πληρωτικές. Και τι κάνανε οι φοιτητές? Μόλις μαθαίνανε ότι κατέβαινε ένα καράβι στον Πειραιά,
οι φοιτητές, πληρωμένοι από τους δασκάλους, τρέχανε να πιάσουν τη Μαρίδα που ερχόταν την καινούργια και να τους πει: στο δικό μας αυτό το πανεπιστήμιο, στο δικό μας, στο δικό μας, στο δικό μας, στο δικό μας. Τα ίδια κόλπα που γίνονται παντού. Πώς κάνουν αυτά τα που στέλνουν διαφημίσεις στα διάφορα πανεπιστήμια ή τα ίδια ακριβώς. Λοιπόν, πηγαίνανε και του λέγανε: στο δικό μας και τα έξοδα τόσο, ο δικός μας ο δάσκαλος. Αλλά εκεί που γινόντουσαν και μάχες, μαλώνανε μεταξύ τους οι μαθητές. Οπότε κατέβηκε ο Γρηγόρης ο θεολόγος, επέρασε αυτή τη φασαρία και είπε: καλά, θα ανεβώ στα Αθήνας και θα διερευνήσω μόνος μου. Τι κάνανε αυτοί? Αυτοί στα μακρά τείχη που είχαν γκρεμιστεί πια τα μακρά τείχη, αλλά ήταν η λεγόμενη οδός Πειραιώς. Αυτή η οδός Πειραιώς που μέχρι σήμερα την έχετε. Ανέβαιναν από την οδό Πειραιώς και ερχόντουσαν μέχρι που να έρθουν στην Αθήνα, περπατώντας. Μνέλαντε που όλοι οι παλιοί φοιτητές είχαν σταθεί σε διάφορες δρόμους και τους βγάζανε γυναίκες γυμνές, τους πρόχνανε άντρες γυμνούς, τους φτύνανε, τους κάνανε δηλαδή, πώς τα λένε αυτά, την καζούρα και τα. Στο στρατό, κάπως τα λένε, κάπως. Τα γυμνάσια, αλλά πώς κάπως λέγονται στο στρατό αυτά, λοιπόν, τους κάνανε τέτοια γυμνάσια. Τα καψόνια τους κάνανε, να δείτε. Ο Γρηγόρης ο θεολόγος τα πρόβατα του Θεού. Και πέρα το σπρώχνω από εδώ, το σπρώχνω από εκεί κτλ. Και τα πέρασε όλα αυτά. Πού να γράψει το Βασίλειο ότι μόλις θα έρθεις να σου πετάξουν γυναίκες πάνω οι γυμνές και αυτά. Στο υδράδευτος. Και του γράφει τα γράμματα, καλά είναι, λέει, η πόλη είναι κατήδωλος, θα έρθεις εδώ, θα είμαστε μαζί, θα δούμε τι θα γίνει. Πραγματικά τώρα για να δείτε τι σημαίνει αγάπη. Δεν την έχουμε αυτή την αγάπη. Δεν την έχουμε. Γιατί αν ο Βασίλειος πόναγε μία φορά από αυτά, το λεπτό πνεύμα του Γρηγορίου, του ποιητού Γρηγορίου, πόναγε 1000 φορές. Ο Βασίλειος ήτανε, ο Γρηγόριος ήταν λεπτός άνθρωπος. Κάνανε μία σύναξη και τους λέει, ξέρετε, λέει, θα έρθει ένας μαθητής που τον είναι Βασίλειο. Προσέξτε, τους λέει, αυτός όμως, μόλις του κάνετε ένα τάκ, θα σηκωθεί να φύγει. Και θα είναι κρίμα να χάσει η Αθήνα στον αιώνα τη μνήμη ότι έφυγε ο Βασίλειος και δεν τη σπούδασε εδώ. Λένε οι άλλοι, οι συμμαθητές του πια που τον είχαν αγαπήσει. Και τι θα κάνουμε, του λέει, αυτή η παράδοση να υποστεί τα βάσανα δεν μπορεί να την κλειτώσει ο φίλος ο Βασίλειος. Μόνο ένας τρόπος υπάρχει, του λέει. Λέει τι? Να περάσεις εσύ τα βάσανα ξανά για τον Βασίλειο. Λεπτομέρειες του βίου. Γινώσκεις σαν να γινώσκεις. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Και είπε ναι. Και τον πήγανε στα φάλιρα και τον εφέρανε ξανά προπυλακίζοντάς τον χωρίς να τον λυπηθούνε. Και μόλις φτάσανε εκεί που περίπου σήμερα είναι τα πρόπυλα, δηλαδή είναι μια Αγία Τριάδα εκεί κάτω στο κεραμικό, εκεί ντραπήκανε και είπανε αυτός είναι δάσκαλός μας να κάνει αυτό το πράγμα ο Γρηγόριος. Ήρθε λοιπόν ο Βασίλειος, κατέβηκε από τη σκάλα μια χαρά, ωραία, δεν πέρασε κανένα βάσανο, μια χαρά, τον πήρε ο Γρηγόριος, γιατί το είχε ξαναπεράσει ο Γρηγόριος για τον Βασίλειο. Πού βλέπετε τέτοια θυσία αγάπης? Και βλέπετε και τα άγρια ήθη, παρόλο που σπουδάζανε και νομίζανε ότι ήσαν καλλιεργημένοι, πόσα άγρια ήθη είχανε και πώς συμπεριφερόντουσαν. Και αυτά ήρθε ο Χριστός και η διδασκαλία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να καταλύσει. Ο Βασίλειος όταν ήρθε, 3 μέρες κάθισε. Την τρίτη μέρα του λέει φεύγω. Βρε Βασιλάκι μου, βρε Βασίλειέ μου, βρε θα είμαστε εδώ πέρα παρέα, βρε να διαβάζουμε μαζί, βρε Βασίλειο. Όχι, του λέει, κατήγολος η πόλης. Δεν μπορώ. Η ζωή ήταν ντόλτσε βίτα των συμμαθητών. Χαμός στο ίσωμα. Δηλαδή ήταν μια. Καταλαβαίνετε. Ήταν νεολαία μαζωμένη πάρα πολύ, γλέντια και χαρές τα βράδια κλπ. Και καταλαβαίνετε ότι δεν προχωρούσε το πράγμα των σπουδών τους σωστά. Και λέει: όχι, θα φύγουμε. Λέει ο Γρηγόριος, σε παρακαλώ πάρα πολύ να καθίσουμε λιγάκι ακόμα, θα σου περάσει. Και τότε βρήκανε τη σπηλιά των Αγίων Ισιδώρων. Και πήγαιναν εκεί πέρα, εκεί ήταν παλιά σπηλιά και εκεί υπήρχε και ναός, ο οποίος νομίζω ήταν αφιερωμένος στην Αγία Θεοτόκο ήταν, λοιπόν, και εκεί εκκλησιαζόντουσαν και όσες μέρες έμειναν στην Αθήνα, μόνο το δρόμο το ξέρανε, από το σπίτι τους στο πανεπιστήμιό τους, στη σχολή τους που είχαν τον σοφιστή τους και από το σπίτι στην εκκλησία. Κανέναν άλλο δρόμο δεν γνωρίσανε.
Ομοιάζουν με έναν Άγιο που πήγε στην Αλεξάνδρεια να πουλήσει τα ζεμπίλια του και για να μπει στην Αλεξάνδρεια έπαιρνε μέσα από τα πορνεία. Και πέρασε μέσα και όταν γύρισε του είπαν οι άλλοι κάτω, τι είδες. Συνήθεια είναι αυτή έτσι. Γιατί είπε, είδα μόνο τον Πάπα, τον Πατριάρχη. Λέει, καλά, δεν είδες αυτό, δεν είδες το Σεραπείο, δεν είδες εκείνο, δεν είδες το άλλο, δεν είδες αυτό. Λέει, αληθινά σας λέω, μόνο τον Πάπα είδα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο νους των ανθρώπων είχε καλλιεργηθεί και καλλιεργιότανε και δεν κοίταζαν τα ματάκια τους πέρα από το έσω της ψυχής τους. Και μάλιστα σας το ξαναλέω, αβάπτιστος, δεν είχε βαπτιστεί ακόμα. Γυρίζει στην πατρίδα του και αρχίζει να σκεφτόταν να κάνει το δικηγόρο. Αλλά λέει, μωρέ, δεν πάω μια βόλτα. Όλοι οι νέοι άνθρωποι θέλουν να πάνε μια βόλτα. Λοιπόν, και ποια βόλτα θα πάει, που πήγε αυτός? Πήγε στη Συρία, πήγε στην Αίγυπτο να δει τους μοναχούς. 3 χρόνια έλειψε. Επισκέφθηκε τους μοναχούς, επήρε από όλους τους πατέρες τις ευλογίες, κατέγραψε μέσα στην καρδιά του τον τρόπο της ασκήσεως, ερμήνευσε στην καρδιά του διάφορα χωρία της Αγίας Γραφής τα οποία ήταν δυσνόητα κλπ. Και επέστρεψε σιγά σιγά πίσω. Ήδη ο Άριος είχε μεν αποθάνει, αλλά ο αριανισμός είχε και παραμείνει και συνεχιζόταν και τον ταλαιπώρησε και τον Άγιο, αλλά ο Άγιος μαζί με τον Γρηγόριο, τον φίλο του, είχαν πια καταλήξει και είχαν ασπαστεί το δόγμα της Νικαίας πλήρως, αλλά τώρα δεν είχε τελειωθεί το πιστεύω, γιατί δεν είχε αρχίσει η φασαρία για το Άγιο Πνεύμα. Καταλάβατε? Και ο Γρηγόριος ο θεολόγος βοήθησε σε αυτό πάρα πολύ. Ο Βασίλειος τώρα θέλω να καταλάβετε αυτό το πράγμα. Ο Βασίλειος, χριστιανοί μου, ο Γρηγόριος ο θεολόγος του λέει, εάν δεν βγεις να κηρύξεις υπέρ του Αγίου Πνεύματος καθαρά, δεν είσαι Ορθόδοξος. Γιατί? Γιατί ο Βασίλειος, ενώ επίστευε στο Άγιο Πνεύμα ότι είναι Θεός, επειδή υπήρχε αυτή η φασαρία, έλεγε να μην τους εξοργίζομαι, σιγά, βλέπετε, με μια διάκριση λιβανική, του Λιβανίου. Λοιπόν, ο Γρηγόριος δεν σπούδασε τόσο στο Λιβάνιο όσο σπούδασε ο Μέγας Βασίλειος. Λοιπόν, με μια διάκριση θα τους το φέρουμε, Γρηγόρια. Όχι, έλεγε ο Γρηγόριος, αυτός ο ποιητής. Όχι, θα βγεις και θα το ομολογήσεις. Και πράγματι, στο τέλος σε κάποια στιγμή εμφανερώθη, και ίσως σας διαβάσω ένα κείμενο που καθαρά ορίζει και τα 3 πρόσωπα της Αγίας Τριάδος και ποια είναι και τι γίνεται. Λέει ο ίδιος ο Γρηγόριος ο θεολόγος που του έγραψε τον επιτάφιό του, λέει, όλα τα έμαθες, τη ρητορική, τη φιλοσοφία, την αστρονομία, τη γεωμετρία, τα μαθηματικά, την ιατρική. Η ιατρική, λέει, είναι τέχνη φιλοσοφίας και φιλοπονίας καρπός και κατέξιν τέχνης αφήκετο. Προσέξτε τι λέει δηλαδή. Δεν μπορείς να είσαι καλός ιατρός εάν δεν έχεις εσωτερικό φιλόσοφο βίο. Εάν δεν αγαπάς τον πόνο και εάν δεν συνηθίσεις την τέχνη, αλλιώς δεν θα είσαι πλήρης γιατρός. Βλέπετε, πάνε πέρα και από τον Ιπποκράτη, πάνε πέρα και από τον Γαλήνο. Και καμιά φορά λέτε εσείς ο όρκος του Ιπποκράτη, όποιος διαβάσει τον όρκο του Ιπποκράτη πρέπει να είναι λίγο προσεκτικός. Γιατί ο όρκος του Ιπποκράτη είναι συντεχνιακός λόγος. Λέει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι την ιατρική δεν θα τη μάθω σε κανέναν άλλον παρεκτός μόνο στον πατέρα, στο γιο του δασκάλου. Αυτό είναι. Εκείνο που λέει και που δεν θέλετε να τα ακούτε ποτέ είναι δεν θα μπω σε σπίτι και θα κάνω σεξουαλικά πράγματα, το ευκίζεται, και το άλλο που λέει δεν θα δώσω ποτέ φάρμακο φθορείες στις γυναίκες για να βγάλουν παιδιά. Τι το κάνετε τον όρκο? Ψέματα είναι και αυτός ο όρκος. Οι περισσότεροι δυστυχώς και άποψη έχετε και το καταπατούμε. Λοιπόν, καλύτερα και αυτός ο όρκος, ο Ιπποκράτης δηλαδή, θα έλεγε «Μα δεν τρεπόσαστε λίγο, τι ευκιζόσαστε στον όρκο μου?» Φανταστείτε πόσο όταν δεν θέλουν να αρκιστούν και στο όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και στο Πανάγιο όνομα της Αγίας Τριάδος. Εγώ δεν αρκίστηκα. Όταν πήγα και μου σηκώσαν το χέρι, μου παρασηκώσει το χέρι έτσι και ορκίζομαι στον Ασκληπιών και στην Υγεία. Βλέπετε από εδώ πέρα. Γι' αυτό έχουν γίνει πολλά λάθη από χρόνια και δεν δίνουμε σημασία. Τα αφήναμε και διαιωνιζόντουσαν κανονικά. Πάμε παραπάνω.
Αφού τελείωσε λοιπόν με τους πατέρες εκεί που πήγε στην έρημο, ξαναγυρίζει πίσω και πάει στην Κεσάρια. Στην Κεσάρια κάνει το λάθος να κάνει λίγο το δικηγόρο. Όχι πολύ καιρό, κατά 2 μήνες. Πω μετά κατάλαβε τι γίνεται. Ψέματα, κατάσταση, ξέρετε πώς είναι η δικηγορική ζωή. Σηκώνεται και φεύγει και πηγαίνει, του γράφει η αδερφή του, η Μακρίνα, ένα γράμμα. Και του λέει: έλα εδώ, δεν είσαι για αυτά, άστα την περιουσία, άστα, έλα εδώ στο κτήμα μας, στον Ήρη ποταμό. Και εδώ θα σε μάθω εγώ, θα διαβάσεις την Παλαιά Διαθήκη καλύτερα, τα Ευαγγέλια κτλ. Γράφει και στο Γρηγόριο το θεολόγο και του λέει: Γρηγοράκι μου, έλα σου έχω βρει ένα μέρος που είναι ένα βουνό από εδώ, που έχει ποτάμια, που έχει νερά, που έχει ελάφια, που είναι ωραία δέντρα, που είναι όλα. Δεν θα φάμε κρέας. Μαχαίρι δεν θα υπάρχει, θα τρώμε μόνο ψάρια από το ποτάμι και χορταράκια και απλά φαγητά και θα ζήσουμε ως ασκητές, όπως είδα τους ασκητές που ζούσαν κάτω στα μέρη της Αφρικής. Μόνο που εμείς θα χρησιμοποιούμε λίγο ζεστασιά γιατί τα μέρη είναι κρύα. Αυτό ήταν. Εκεί επεξεργάστηκε μέσα στην ψυχή του, αλλά δεν είχε βαπτιστεί ακόμα, αβάπτιστος ήταν. Επεξεργάστηκε μέσα στην ψυχή του, τι κανόνες θα μπορούσε να κάνει για να κάνει ένα μοναχισμό. Γιατί οι μοναχοί τώρα δεν είχαν στα μοναστήρια. Άλλος έμενε σε ένα μέρος, άλλος σε ένα σπιτάκι, άλλος είχαν τη σπήλαια. Δεν ήταν οργανωμένοι και δεν είχαν και κανόνες, δεν είχαν νόμους. Και εκεί τα σκέφτηκε. Και ένα μεγάλο Σάββατο το βράδυ, έτσι λένε στο βίο του, ότι ένα μεγάλο Σάββατο βράδυ, άλλοι λένε ότι ευαπτίστηκε στον Ιορδάνη ποταμό. Και ο Μέγας Κωνσταντίνος ήθελε αυτό να ξέρετε, γι' αυτό ο Μέγας Κωνσταντίνος καθυστερούσε να βαπτιστεί, γιατί ήθελε να βαπτιστεί στον Ιορδάνη τον ποταμό. Αλλά ο Βασίλειος ο Μέγας ευαπτίστη, λένε ότι ευαπτίστη στην Κεσάρια μεγάλο Σάββατο το βράδυ. Άλλοι λένε ότι ευαπτίστη στον Ιορδάνη. Δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι ευαπτίστη και χρήστη, μεγάλο στην ηλικία. Και μετά τον παίρνει η αδερφή του και του λέει: άκουσε, άστα αυτά. Και μόλις σε ευαπτίστη τι κάνει, αρχίζει και μοίρασε τα χρήματα όλα, είχε πεθάνει και ο πατέρας, μοίρασε τα πάντα, τα μοίρασε όλα στους φτωχούς, όλα και στους δούλους και σε όλα. Και όταν τα απόλυσε και τους δούλους και όλους και λοιπά, και όταν τα μοίρασε πάει στη Μακρίνα και κάθεται σε ένα σκαμί και κλαίει, έκλαιε. Του λέει η Μακρίνα: δεν πιστεύω να στεναχωρήθηκες, βασιλάκι μου, που τα μοίρασες. Λέει Μακρίνα, της λέει: όχι, ξέρεις γιατί στεναχωριέμαι, γιατί δεν τα είχα μοιράσει νωρίτερα. Αυτή είναι η Άγια. Τέτοιος Άγιος ήταν ο Μέγας Βασίλειος. Τι κάνει λοιπόν, μετά μαθαίνει ο επίσκοπος της Κεσάριας, ένας ευσέβιος καλός άνθρωπος, και του λέει: έλα να με βοηθήσεις στις αιρετικούς, στα προβλήματα κτλ. Και έτρεξε το πρόβατο του Θεού και πήγε και διακόνησε τον επίσκοπο. Έτσι το επίσκοπος τον εχειρωτώνησε διάκο, τον εχειρωτώνησε ιερέα στην Κεσάρια. Χιλιάδες άνθρωποι μαζευτήκανε για να φωνάξουν αυτό το άξιος και το άξιος και το άξιος. Λοιπόν, και ενώ ήταν τώρα ο Βασίλειος, ήταν απλός παπάς, προσέξτε να δείτε, βασιλεύει ο Ιουλιανός ο προβάτης. Ο οποίος Ιουλιανός αυτός, ο Ιουλιανός που τον αγαπάνε όλοι οι νεοπογίτες, τον αγαπάνε όλοι οι νεοδωρολάτρες, μας τον έχουν ότι είναι Άγιος, οικουμένης. Όταν έγινε βασιλεύς ο καημένος Ιουλιανός, το πρώτο πράγμα που έκανε τι ήτανε? Απαγόρεψε οι χριστιανοί να διδάσκουν στα σχολεία, οι δάσκαλοι, να μην υπάρχουν δάσκαλοι χριστιανοί. Αυτό έκανε το πρώτο. Και απαγόρεψε και τα χριστιανόπλα να μην πηγαίνουν στα σχολεία, να κάνουν ιδιωτικά στο σπίτι τους. Ωραίοι, το βλέπετε, γιατί μας λένε ότι είναι προοδευτικοί. Τι προοδευτικοί είναι? Και σαν να μην έφτανε αυτό, γράφει και στο βασιλιάκο μου, γράφει ένα γράμμα στο Βασίλειο, λοιπόν, το οποίο του λέει: Βασιλάκο, τα μαθαίνω όλα, του λέει, τα ξέρω, του λέει, ότι δεν με σέβεσαι, δεν με θεωρείς ότι είμαι αυτοκράτορας κανονικός, δεν με θεωρείς ότι είμαι άνθρωπος, εσύ που ήμασταν συμμαθητές παρέα, γιατί είχατε κάνει και ένα κύκλωμα μαζί. Βασίλειος, Γρηγόριος, ο Ιουλιανός ήταν ήσυχο παιδάκι, καλό άλλο. Ξέρετε αυτά τα παιδάκια που λες τι θα μας βγει, τι θα μας βγει, καταλάβατε. Είναι κάτι τέτοια παιδάκια και τον είχαν στην παρέα εκεί και τα λοιπά, μουλοχτός μέχρι να πάρει τη βασιλεία. Μόλις πήρε τη βασιλεία, φανερώθηκε τι ήταν. Λοιπόν, και έτσι λοιπόν του γράφει του Βασιλείου: Βασιλάκι, θέλω 1000 λίτρες χρυσού να μαζέψεις. Γιατί δεν με σέβεσαι και άρα ξεσηκώνεις και τον κόσμο εναντίον μου και άρα θέλω 1000 λίτρες χρυσού. Γράφει ο Βασίλειος ένα γράμμα. Καλέ, μέχρι πέρσι φόραγες την τίβεδο του φιλοσόφου,
Μέχρι πέρσι είχαμε δάσκαλο τον Ιβάνιο που μας έλεγε ότι δεν αγαπάμε τα χρήματα. Μέχρι πέρσι μου έκανες τον καλό και τώρα ζητάς 1000. Και ξέρετε, ίσως να σας βρω τη λέξη, να σας πω τη λέξη που χρησιμοποίησε, ακούστε, του είπε, θα μου φτιάξεις 1000 κιλά χρυσάφι, τέλος πάντων, ακούστε τη λέξη, εξαριθμό ζυγοκαμπανοτρυπανήσεις. Ακούσατε τι του είπε. Αυτή είναι η γραμμένη λέξη του Ηλιανού του Παραβάτη. Εξαριθμό, θα το ξαριθμίσεις και τα λοιπά και τα λοιπά. Όχι μια φορά, θα τα ζυγίσεις 6 φορές. Θα τα ζυγίσεις για να είναι ακριβώς. Και καμπανοτρυπανήσεις. Θα μου τα περάσεις δηλαδή τα χρυσάφια, θα τα τρυπήσεις και θα τα περάσεις σε τέτοια ώστε να μου τα φέρεις αρμαθιές. Όχι, γιατί μας λένε τώρα ότι δηλαδή. Και τι έκανε ο Άγιος. Ο Άγιος λοιπόν μαζεύει το λαό και του λέει, καημένε, του λέει, του γράφει ένα γράμμα, τόσο το χρυσάφι που ζητάς δεν μας θάμπωσε τη διάνοια. Εγώ θυμάμαι τη δική σου καλακογαθία του Ιωλενού. Μάθαμε μαζί τα ιερά και άγια γράμματα. Διαβάζαμε μαζί τις θεόπνευστες γραφές. Κατάντησες τώρα πλανεμένος με κακό φρόνημα. Αυτό είναι ο επίσκοπος. Δεν έχουμε επισκόπους. Και εμείς φοβόμαστε να πούμε αυτό. Κατάντησες πλανεμένος με κακό φρόνημα. Ξέρεις καλά, γαληνότατε, πως η πολιτεία που κάνουμε εμείς η δικιά μας βρίσκεται μακριά από χρήματα. Ποια πολιτεία? Του ασκητού. Πού θα τα βρω τα χρήματα ο ασκητής, καημένε που θέλεις τόσα? Πού να σου στείλουμε, λέει, 1000 λίτρες χρυσάφι? Λυπήσου μας, γαληνότατε, σε παρακαλούμε, εμείς δεν έχουμε τίποτα για να τραφούμε. Μόνο έχουμε να τραφούμε με λίγο κρυθαρένιο ψωμί. Αυτό έχουμε. Και τι λέει? Θα πάω σε πόλεμο για τους Πέρσες και θα περάσω και ουέ και αλίμενο αν δεν μου έχετε τα λεφτά. Και πέρασε απ' έξω από την Κεσάρια, είναι παπάς ακόμα, δεν έγινε δεσπότης. Πέρασε απ' έξω από την Κεσάρια ο Ιουλιανός και δεν καταδέχτηκε να μπει μέσα, μόνο του γράψε ένα γράμμα. Και του λέει, περνάει η αρχοντιά μου, θα γυρίσω και θα μου δώσει τα χρυσάφια. Θα πάω και θα γυρίσω και θα μου δώσει το χρυσάφι. Αλλά στείλ μου ένα δωράκι τώρα έτσι για να καταλάβω ότι με σέβεσαι σε βασιλιά. Στείλ μου ένα δωράκι. Και ο Μέγας Βασίλειος του έστειλε 3 κρυθαρένια ψωμιά. Πατήριος και Ιουβλεβά, ψωμί γιατί ο Χριστός είναι ο άρτος εξ ουρανού κατεβάς, και κρυθαρένιο για να του δείξει ότι εμείς δεν τρώμε από αλεύρι, αλλά τρώμε κρυθαρένιο ψωμί διότι είμαστε ασκητές. Τα βλέπει ο Ιενός και γίνεται παπόρι. Δεν τρέπεται λίγο. Τι ήταν αυτό που μου έστειλε για να με προσβάλλει τη βασιλεία μου? Μου έστειλε 3 ψωμιά κρυθαρένια. Και τότε του στέλνει, γράφει, σε ευχαριστώ για το δώρο σου βασιλάκι μου και σου στέλνω κι εγώ 3 δεμάτια με σανό. Σαν να το πει ότι είσαι γάιδαρος. Αλλά ο Μέγας Βασίλειος που δεν φοβόταν τίποτα του απαντάει, βασιλιά μου, αυτό που τρώμε εμείς σου στείλαμε. Αυτό που τρως εσύ μας έστειλες. Αυτή είναι η Αγία. Δεν πουθενά. Βασιλιά μου, εμείς κρυθαρένιο ψωμί τρώμε, κρυθαρένιο ψωμί σου δώσαμε. Εσείς τρώσανο, σε δώμαστε. Τον είπε Γαϊδούρη, αλλά με πλάγιο. Αυτά τα έχει μάθει στο Λιβάνιο. Γιατί μας λένε, μα δεν πρέπει να μιλάτε άσχημα και αυτό και να είστε και ευγενείς και τα λοιπά. Από την Ευάγγελο είπες κάποια λέξη, είπες μια λέξη τούτη, είπες λέξη εκείνη, είπες αυτό και το. Μα ρε, άντε από εδώ, θα σας στείλω σε όλους σανό. Γιατί τρώμε σανό στο τέλος και εμείς τρώμε σανό, χριστιανοί. Όλα αυτά που μας παθαίνουμε είναι τα σανό. Μας δίνουν σανό και τρώμε. Όλοι. Και πολλές φορές και στην εκκλησία ταΐζουμε τους ανθρώπους σανό. Και γι' αυτό έχουμε χάσει τον κόσμο. Διότι αν τους δίναμε το αγνό, τον κρυθαρένιο, τον άρτο του, τον εκ του ουρανού καταβάντα, το λόγο, τον αληθινό του Κυρίου, που είναι μάχαιρα δίστομος, δεν θα είχαμε να φοβηθούμε τίποτα. Αλλά επειδή πήγαμε και με την πολιτεία, πήγαμε και με την εξουσία, θέλουμε, έγραψε ο παπά, πώς το λένε, ένας καλός άνθρωπος, γιατρός, ψυχίατρος που είναι, ο πατήρ Βασίλειος ο Θερμός, έγραψε 2 ωραία κείμενα, τρανάκια μεγάλα δηλαδή, τα οποία είναι λιγάκι. Μόνο ο παπά Βασίλειο που σου αγαπάω πολύ, δεν είπες τίποτα για τα πολλά λεφτά και ένα άλλο δεν είπες. Δεν είπες τίποτα για το πώς γινόταν η εκλογή των επισκόπων στα αρχαία χρόνια. Αυτό, Βασίλειά μου, μην τα ξεχνάς. Έρθει η ώρα να κάνεις μια τρίτη συνέχεια γι' αυτό. Γιατί πρέπει να προτείνεις λύσεις. Ωραία είναι αυτά,
Αλλά πρέπει να κάνουμε λύσεις, πρέπει να βρούμε κάποιες λύσεις. Να δούμε τι μας στέει και πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε. Όταν ήρθε η ώρα τούτος εδώ να γίνει επίσκοπος, μαζεύθηκε ο κλήρος και ο λαός. Και είπανε όλοι, όταν πέθανε ο επίσκοπος ο Ευσέβιος, είπανε το βασίλειο θα κάνουμε. Αρχίσανε και τι λέγανε. Μωρέ, είναι αρρωστούλης, ο καημένος, είναι αρρωστιάρικο, γιατί πραγματικά ήταν φιλάστερος άνθρωπος. Και γράφει ο Γρηγόρος ο Θεολόγος ένα γράμμα σε αυτούς και τους λέει: βρέστε με τα καλά σας, μήπως θέλετε κανένα να τρέξει Ολυμπιακούς αγώνες? Θέλετε άνθρωπο να σηκώνει τα χέρια του να κάνει προσευχή και ό,τι ζητάει το Θεό να σας το δίνει? Αυτό θέλετε? Αυτό μπορεί και από την καρέκλα να το κάνει ο Άγιος Επίσκοπος. Χρειάζεται να τρέξει για Ολυμπιακούς αγώνες, το θέλετε? Και μόλις το ακούσανε αυτό, τον εψηφίσανε όλοι. Οι μη μόνον οι Αριανοί ζώντες επίσκοποι. Αυτοί δεν το θέλανε. Δεν το θέλανε αυτοί. Και ετέθη εις τη Λιχνία. Ο Λιχνία ετέθη στο λιχνοστάτη και άρχισε να φωτίζει τον κόσμο της Κεσάριας. Βασιλεύει τώρα άλλος βασιλιάς, ονόματι Ουάλης. Άλλο κάρολ πατάτες. Αυτός ήτανε Αριανός, παρακαλώ. Αφού εκοιμήθη ο Ιουλιανός, βασίλευσε ο Ουάλης. Αυτός είχε παρατρεχάμενους. Όλες οι εξουσίες έχουν παρατρεχάμενους. Τους καλούς γλύφτες, τους ανακογλύφτες τους. Είχε λοιπόν ένα που τον λέγανε Μόδεστο. Ο κύριος Μόδεστος λοιπόν, κατ' εντολήν του Ουάλη, έφτασε στην εκκλησία της και επλησίασε τον Άγιο Βασίλειο και γίνεται ένας διάλογος, τον οποίο νομίζω πρέπει να σας τον πω ακριβώς αυτός ο διάλογος, πως έγινε, διότι αλλιώς δεν θα. Τέλος πάντων, να θυμάστε, ψήφο κλήρου και λαού έγινε, έτσι, σου ξαναλέω, ψήφο κλήρου και λαού. Δεν επεδίωξε να ανεβεί στον θρόνο. Τον αναζήτησε ο κόσμος και τον ανέβασε. Η συντριπτική πλειοψηφία του κλήρου και του λαού τον ανύψωσε στη θέση αυτή. Να μην τα ξεχνάμε αυτά, για να βλέπουμε και τι θα μπορούσαμε να μας βοηθήσει και τι να κάνει. Να γλιτώσει ακόμα και τους επισκόπους τους καημένους που θέλουν να γλιτώσουν και δεν μπορούν. Εάν είχαν αυτό που λέει εδώ, μια χαρά θα στεκόντουσαν επέναντι στην πολιτική ό,τι ζητούσε που δεν στέκει, όταν δεν στέκει. Όταν στέκει, καλά μας κάνει. Αλλά όταν δεν στέκει, κάπως πρέπει να το αντιμετωπίσεις. Αλλιώς μιλάς αν είσαι ψηφισμένος κλήρος του λαού, και αλλιώς μιλάς όταν έχουν γίνει άπειρα τηλέφωνα την προηγουμένη μέρα για να βγει ένας αρχιερεύς. Συγχωρέστε με, όποιος θέλει να έρθει να του πω εγώ, που έχω ζήσει στιγμές και έχω βοηθήσει σε αρχιερείς, σε διάφορες υποθέσεις, μπορώ να σου πω τι ακριβώς γίνεται. Το Άγιο Πνεύμα και εκεί το Άγιο Πνεύμα κάνει κουμάντο. Έστω και έτσι, εγώ το πιστεύω αυτό. Γι' αυτό τους σέβομαι και τους αγαπώ κτλ. Αλλά λέω, μήπως θα έπρεπε, όχι τώρα, στο μέλλον ίσως, κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορεί να βγούμε αλόβητοι, όλοι να βγουν λαβωμένοι από τον κορονοϊό και αυτή η υπόθεση να βγει αλόβητη. Μα πάντα θα με ξανακαλέσει, αν μην πειράσει. Προσέξτε λοιπόν τώρα. Πάει λοιπόν και του λέει, ο Μόδεστος. Ωραία. Του λέει, ο Μόδεστος, είναι πολύ ωραίο αυτό. Γιατί λέει, Βασίλειε, τολμάς και αντιστέκεσαι εναντίον τόσης εξουσίας και φέρεσαι με τόση αυθάδεια? Προσέξτε τι τον είπε. Δεν τον είπε επίσκοπε Βασίλειε, αλλά Βασίλειε, βασιλάκι. Και απαντάει ο Μέγας Βασίλειος. Γιατί μου κάνεις τέτοια ερώτηση? Ποια είναι η απίθειά μου και η υπεροψία μου? Γιατί ακόμα δεν καταλαβαίνω. Ο Μόδεστος. Γιατί δεν ακολουθείς τη θρησκεία του αυτοκράτορα? Γιατί δεν ακολουθείς τη θρησκεία? Ποια θρησκεία? Την πανθρησκεία που θέλει η πολιτεία. Γιατί η πολιτεία θέλει να τα έχει τώρα πια με όλους καλά. Να βάζει το καμπάπ, πώς λέγεται αυτό, εκεί πέρα. Να ανάβουνε λιχνίες. Να πηγαίνουν στα μουσουλμανικά τεμένη και να βγάζουν παπούτσια και να μπαίνουν μέσα. Και τα λοιπά. Και σε εκκλησίες που έρχονται να παίρνουν ένα ψευτόκαιρο του μισού εκατοστού του λεπτού και να το χώνουν εκεί πέρα και νομίζεις ότι σώθηκες. Ένα μπερμίξ. Και λέει, γιατί δεν ακολουθείς τη θρησκεία του αυτοκράτορα? Το ρωτάει ο Μόδεστος. Και απαντάει ο Βασίλειος. Αυτά δεν είναι αρεστά στο δικό μου βασιλιά. Ούτε αν έχουμε να προσκυνώ κάποιο κτίσμα, αφού και εγώ είμαι κτίσμα του Θεού και έχω εντολή ότι θα είμαι Θεός. Και τι εννοεί? Επειδή ήταν Αριανός ο βασιλιάς, εσύ, άμα χαιρετήσεις τον βασιλιά, εγώ και τον παραδεχτώ βασιλιά, παραδέχομαι ότι ο Χριστός είναι κτίσμα. Είσαι με τα καλά σου.
δεν παραδέχομαι εγώ ότι είναι κτίσμα. Και εμάς του λέει, πώς μας θεωρείς, δεν είμαστε τίποτα εμείς που διοικούμε, που διατάζουμε, που μας έταξε ο Θεός να είμαστε αυτοί που διοικούμε τον κόσμο και πρέπει να μας έχεις φίλους και συντρόφους. Αυτό το φορευρό. Θέλετε να έχετε σόν και καλά φίλους και συντρόφους στην εκάστοτε πολιτική εξουσία. Σιγά! Σιγά! Βρε, αφού έχετε τον βασιλέα! Αναγνωρίζω, λέει, και δεν αρνούμε ότι εσείς είστε ύπαρχοι και επιφανείς, λέει ο Βασίλειος. Αλλά δεν είστε πιο πάνω από τον Θεό. Εγώ λοιπόν θεωρώ μεν τη φιλία σας σπουδαία και εισάξια με όλων των ανθρώπων, των άλλων, ακόμα και με τον ανθρώπο που πιστεύουν. Τη φιλία σας τη θεωρώ εισάξια. Προσέξτε, τη λεπτότητα είχε, δεν ήτανε. Αλλά όχι όμως εισάξια με τη φιλία του βασιλέου. Άλλο είναι η φιλία του βασιλέου. Εννοεί τον Χριστό. Τότε κινηθέντα τον ύπαρχος ζέσε και πλέον το θυμό και της καθέδρας εξαναστήνε, δηλαδή ο ύπαρχος, ο μόδεστος σηκώθηκε απάνω, έτσι, ύπαρχος και τα λοιπά, ζέον, με θυμό και τα λοιπά, και αρχίζει τώρα αυτό που κάνει η πολιτεία. Νταντά! Θα σας κάνω νταντά θα σας κάνω. Μην τη γέννητε, του λέει. Δεν φοβάσαι την εξουσία, ου φοβεί την εξουσία, φυσί, λέει ο μόδεστος. Μην τη γέννητε, μη δεν την πάθω. Δηλαδή τι θα γίνει ρε φίλε, του λέει ο Βασιλιός, τι θα πάθω, και το απαντάει ο άλλος. Με 4 λέξεις όλα. Δίμευση, εξορία, βασάνους, θάνατο. 4 λέξεις τους είπε. Είδατε η πολιτεία που είναι λακωνική. Μια χαρά την κανονίζει τη δουλειά. Και τι σου λέει, και λέει. Και ό,τι λέει, άμα θέλεις, λέει, απείλησε. Γιατί λέει, προς τι τρόπο, και του λέει. Εάν μου δημεύσεις την περιουσία, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα, γιατί την έχω δημαύσει μόνος μου. Εάν βέβαια μου δημόσιες και τα τρίχινά μου ράκια, δεν λέει ράσα, τα ράκι που φοράω, τα τρίχινα, και τα βιβλία τα ολίγα, που είναι όλος μου ο βίος. Χαρά στο πράγμα. Εξορία δε ου γινώσκω. Δεν ξέρω κανένα τέπο εξορίας, γιατί δεν υπάρχει τόπος τον οποίο να το θεωρώ ότι είναι περιγραπτός και ότι ανήκει σε μένα, και όπου και αν ρηχθώ είμαι του Θεού και κανενός, και είμαι και παντού είμαι πάρικος και παρεπίδημος. Όπου να με στείλετε είμαι πάρικος και παρεπίδημος. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Του Θεού είναι ο τόπος. Εβάσανη, σιγά λέει καημένη, εμένα μόλις μου κάνεις ένα έτσι, αμέσως θα πεθάνω. Γιατί ήταν το σώμα του τόσο ασθενές που μπορούσε αμέσως να εξεψύξει. Ο δε θάνατος είναι και ευεργέτης, γιατί ευαρέθηκα. Κουράστηκα τα πάντα. Θα τον πέψει προς Θεόν. Θα τον τι σημαίνει, γιατί ούτε τα αρχαία ελληνικά δεν σας μαθαίνουν, γρήγορα, καλύτερα θα με στείλεις προς το Θεό. Ποιο Θεό? Ο ζω και πολιτεύομαι. Τον Θεό που τον ζω και πολιτεύομαι. Αυτό μπορούσε να το πει. Αυτό μπορούσε να το πει. Αφήστε το Γιώργο μετά. Αυτό μπορούσε να το πει μόνο αυτός ο άνθρωπος. Γιατί ζει το Θεό και πολιτεύεται σίγουρα από το Θεό. Γι' αυτό λέμε βίος και πολιτεία. Η πολιτεία του με τους εξουσιαστές ήταν κατά Θεόν και η προσωπική του ζωή ήταν κατά Θεόν. Τότε ταράχθηκε ο ύπαρχος, άναψε από το θυμό του και σηκώθηκε και έφυγε. Και τι του λέει μετά? Του λέει, άκου να σου πω ρε Βασίλειε, εγώ λέει δεν έχω μιλήσει με τόσους δεσποτάδες και δεν βρήκα τόση παρησία. Και απάντησε ο Μέγας, ουδέ επισκόπο ίσως ενέτυχες. Κακομοίρη μου, του λέει, μάλλον τόσα χρόνια δεν έχεις συναντήσει ποτέ επίσκοπο. Ή πάντως αν τούτο διελέχθη τον τρόπον υπερτιούταν αγωνιζόμενος. Εκτός αν δεν μίλησες με αυτόν τον τρόπο που μιλάς σε μένα, προσέξτε τι διακριτικός είναι για να τους πιάσει όλους. Πέρασε ώρα, Λοιπόν, τι διακριτικός είναι για να μην θίξει κανένα. Λέει, εκτός αν μίλησες με αυτόν τον τρόπο που ήθελες να αγωνιστείς για αυτά, αλλά δεν μίλησες όπως μιλάς σε μένα, αλλά με επίοικια μίλησες. Υπάρχε να ξέρεις κάτι, ότι εμείς, σε αυτό αποβλέπουμε μόνο.
Φωτιά και ξύφος και θηρία και όνυχες που κόβουν τις σάρκες είναι για μας αυτά περισσότερο ευχαρίστησης παρά εκφοβισμός ή κατάπληξης. Γι' αυτό βρίζε, φοβέριζε, κάνε ό,τι θέλεις, χρησιμοποίησε την εξουσία σου και λέει κάτι φοβερό. Άκουε το ταύτα και ο βασιλεύς. Δεν με νοιάζει, του λέει, να τα ακούσει και ο βασιλιάς. Αλλά δεν είχε τα ρουχαλάκια του, 2 βιβλία, ασκητικό βίο και μπορούσε να τα πει. Κάτι που δεν το ξέρετε ποτέ είναι ότι ο Μόδεστος από εκείνη την ημέρα τον αγάπησε. Τον σεβάστηκε απολύτως. Παρέμεινε αριανός και τον σεβάστηκε τον Άγιο. Και του έγινε και κάτι άλλο. Αρρώστησε μια μέρα ο Μόδεστος και του γράψε: Βασίλειε, εάν παρακαλέσει τον Θεό θα γίνω καλά. Και τι λέγει ο Βασίλειος? Πού είσαι? Όχι απλώς θα παρακαλέσω, θα έρθω Μόδεστε εκεί που είσαι να σε παρηγορήσω και να παρακαλέσω τον Θεό να σε κάνει καλά. Και σηκώθηκε και μπήκε στον κόπο ένα άρρωστο κορμί να πάει σε αυτόν που του μίλησε έτσι για να τον κάνει καλά. Αυτό είναι ο χριστιανισμός. Δεν πειράζει. Αλλά τι τον ήρκησε τον άλλον? Είπε πω, τι επίσκοπος είναι αυτός. Ακόμα και ο Ιωάννης, να ξέρετε ότι μια μέρα που λειτουργούσε ο Μέγας Βασίλειος, τόλμησε και μπήκε μέσα στο θυσιαστήριο. Ο Ιωάννης ο βασιλιάς, ο αιρετικός, γιατί ήθελε να δει τι στο καλό είναι αυτός ο βασίλειος. Και είχε 2 χρυσά δισκοπόπτερα για να τα αφήσει πάνω στα Αγία Τράπεζα ως δώρο. Αλλά και ένα άλλο, επειδή ήταν ερωιανός, σου λέει τι θα κάνει, θα με διώξει, θα γίνει φασαρία. Αυτοί είναι οι άρχοντες. Τη φασαρία την κάνουν ντούμου. Και όχι μόνο οι άρχοντες, γιατί δεν είναι οι άρχοντες μόνο. Υπάρχουν πιο κάτω, πολλά δεν τα ξέρουν οι άρχοντες. Πιο κάτω υπάρχουν κάτι άλλοι πιο μικροί, οι οποίοι κάνουν διάφορες δουλίτσες. Δεν πειράζει. Δεν μαθαίνουμε τίποτα. Εδώ ο Άγιος Δευτέριος, όπως τον βάφεις, ξεβάφεται. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και πήγε μέσα εκεί που λειτουργούσε ο Μέγας Βασίλειος και τι βλέπει? Το Μέγα Βασίλειο ατάραχος. Ο Μέγας Βασίλειος δεν έκανε ούτε έτσι ότι τον είδε. Και σηκώσει τα χέρια στον τραλό και προσευχόταν. Πάει ο βασιλιάς κοντά να του δώσει τα χρυσάφια. Και τόσο πολύ φοβήθηκε που γύρισε και έπεσε κάτω και του πέσανε τα χρυσάφια και τον σηκώσανε έξω. Και όταν τον βγάλανε έξω, τελείωσε η θεία λειτουργία και βγήκε ο βασίλειος και είπε: Βασιλεύ, τι πάθατε? Τι να σας κάνω με βασιλέα μου? Και τι να πει? Του λέει: θα σε κανονίσω. Και πάει στα σπαλάτια και του αρρωσταίνει ο μοναδικός του γιος που είχε, βασανικό. Γιατί ο αρσενικός ήταν αυτός που θα έπαιρνε τη βασιλεία. Και γράφει γράμμα και του λέει: Βασιλάκι μου, σε παρακαλώ, έλα διάβασε το παιδί μου, γιατί μου φαίνεται επειδή σου μίλησε με αυτόν τον τρόπο και επειδή διατάραξα την ακολουθία μέσα στην Ορθόδοξο Εκκλησία, γι' αυτό επειδή τη διατάραξα, γι' αυτό το έπαθα αυτό. Έλα σε παρακαλώ να μου διαβάσεις το παιδί. Και ο Άγιος δεν ευίστη, ούτε τον ενδιέφερε. Και τι είπε? Επειδή ο βασιλιάς δεν αντέχει να με συναντήσει, γιατί εγώ είμαι Ορθόδοξος και αυτός είναι Αριανός και δεν με θέλει, μην υποχρεώσετε τον βασιλιά για το παιδί του να τον αναγκάσετε να με δει και να με παρακαλέσει. Θα έρθω, θα με πάτε εκεί που είναι το παιδί, θα προσευχηθώ στον Θεό να γίνει καλά και θα βγω χωρίς να δω τον βασιλέα. Τι είναι αυτό? Που άλλοι θα το εξαργυρώνανε αυτό. Τέτοιος Άγιος ήταν αυτός. Μεγάλος. Μετά έφτιαξε τη βασιλιάδα. Και τι δεν είχε αυτή η βασιλιάδα μέσα? Γιατί δεν είχε η βασιλιάδα? Είχε πτωχοκομείο, γυροκομείο, ορφανοτροφείο, νεπροκομείο, σχολεία με τέχνες, τα πάντα. Ποιος Παρθενώνας και ποια τα μεγάλα του κόσμου. Δεν υπάρχει τίποτα σήμερα. Παρθενώνας επέζησε. Η βασιλιάδα δεν επέζησε, αλλά τι έγινε? Έγινε αφορμή να χτιστούν στους αιώνες εκατοντάδες βασιλιάδες. Αυτή η πρώτη βασιλιάδα έγινε αφορμή και ακόμα και αυτό το έργο που κάνει ο πατήρ εκεί, ο πατήρ Αντώνης Νικολάου. Έλα πατήρ Αντώνιε, μου ψαλες τι, έβρες το μικρό μας να πει ο Μπελατσάο στον άλλο. Γιατί δεν ξέρετε να πείτε Χριστός γεράτε, το ξάσατε. Σ' αγαπάω παπά μου, αλλά εγώ όπου βρίσκομαι θα τα λέω. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Λοιπόν, ήρθε ο Τσίπρος στην Κιβωτό και βάλε τον Μπελατσάο. Μα βάλε Χριστός γεράτε, δοξάσατε. Τι έχουμε να παπηδούμε, γιατί μας βοηθήσανε ποτέ? Ποτέ δεν μας βοηθήσανε.
Λοιπόν, αυτή η κυβωτός του κόσμου ποια έχει, από πού έχει πάρει τα σχέδια? Από εκεί. Άλλο ορφανοτροφία, η Ταβιθά, άλλο ορφανοτροφία, παντού ιδρύματα της Εκκλησίας, ιδρύματα της Εκκλησίας τα οποία τα ξέρουμε, ορφανοτροφία της Εκκλησίας κτλ. Από πού πήρανε? Και αρχιερείς άγιοι που κάνανε πολλά έργα ευφυΐας, από πού τα πήρανε? Αυτός είναι ο πρώτος διδάξας, ο Μέγα Βασίλειος, ο οποίος, παρακαλώ, επήγαινε ως γιατρός και καθάριζε τις πληγές, έπλαινε τους αρρώστους, εκαθάριζε τα πάντα, είχε γιατρούς που τους πήρωνε, τους είχε δωμάτια που τους πήρωνε, εξασκούσε την ιατρική. Πότε προλάβαινε, μωρέ? Πότε προλάβαινε να επιμένει, να διδάσκει, να χειροτονεί, να μαλώνει με τους αιρετικούς, να μαλώνει με τους κακούς παπάδες? Ναι, έχουμε και κακούς παπάδες. Εσείς οι αστυνομικοί που ταραχτήκατε επειδή είπα τη λέξη μπα κτλ. Σιγά καλέ, εγώ βρίζω τον εαυτό μου. Εγώ είμαι κάθαρμα. Σιγά. Και όχι απλώς κάθαρμα, γιατί κάθαρμα σημαίνει καλή λέξη, ξέρετε, σημαίνει κάθαρμα. Κάθαρμα σημαίνει καθαρός. Δεν λέει ο Απόστολος καθαρός, λέει ως περικαθάρματα του κόσμου εγεννήθημε. Δηλαδή, τι σημαίνει το περικάθαρμα? Όταν έχουμε ένα πιάτο και έχει φαγωθεί το φαγητό καλά και παίρνουμε το ψωμί και το κάνουμε έτσι και το καθαρίζουμε εδώ και μένει γύρω από το πιάτο η βρωμιά, ακόμα δεν έχει καθαριστεί το λάδι, γι' αυτό είναι το περικάθαρμα. Το κάθαρμα είναι το κέντρο. Γι' αυτό όταν λέμε ότι είμαστε καθάρματα, δεν βριζόμαστε εκεί που δεν ξέρετε. Όταν λέμε ότι είμαστε περικαθάρματα, τότε μας αξίζει. Αλλά δεν ξέρετε τις λέξεις. Δεν πειράζει. Εγώ δεν είμαι τίποτα. Είμαι ένας ανόητος άνθρωπος, να σας πω, ναι, το ξέρω. Είμαι ένας άνθρωπος όμως που δεν μπορείτε να μου φροντίσετε δύο πράγματα. Ότι από μικρό παιδί μου έδωσε ο Θεός το χάρισμα να αγαπάω, μωρέ. Αλήθεια στο λέω αυτό. Είναι φυσικό. Δεν το καλλιέργησα σε τίποτα. Και από μικρό παιδί μου έδωσε μία μικρή δυνατότητα μνήμης. Αυτά τα δύο. Τίποτα. Αμαρτίες με έχει γλιτώσει ο Κύριος πάρα πολλές φορές. Για ποιο λόγο? Τι θα σας πω για ποιο λόγο? Γιατί μετά αν ήθελα να κηρύξω, να πω κάτι, θα λέγανε οι άνθρωποι, μα αυτό το Παπαγιάννη κοιμηθήκαμε εμείς. Με αυτόν κάναμε εκείνο. Γι' αυτό με γλίτωσε ο Κύριος για να μπορώ να σου μιλάω πιο καθαρά. Τίποτε άλλο δεν. Με γλίτωσε. Έχω φτάσει εγώ εκεί χειρότερα από όλους τους ανθρώπους. Είμαι χειρότερος από όλους σας και γι' αυτό σας το λέω. Δεν με νοιάζει όμως. Αλλά μην μου κάνετε και όλοι οι άλλοι τους Αγίους και δείχνετε ένας τον άλλον. Για όνομα του Θεού. Ο Μέγας τώρα εδώ, ο Βασίλειος, ο Μέγας, έκαμε όλα αυτά τα έργα. Ακούστε τώρα, ήταν ένας παπάς, το λέγανε Αναστάσιο. Ο παπάς είχε μια παπαδιά παντρευτή. Κάπως λέγανε τώρα Εφροσύνικο. Λοιπόν, δεν βρω, θα πούμε και το όνομά της, γιατί θα λέτε μετά, ο παπάς είπε, αλλά δεν είπε το όνομα σωστά. Δεν σας βγήκε κανείς ούτε στη ζέστη ούτε στο κρύο. Λοιπόν, ναι, ιερεύς της Αναστάσιος και είχε σύζυγον Θεογνωσία. Αυτοί οι δύο ήταν παντρεμένοι, αλλά ζούσαν μια ζωή καθαρά. Δεν είναι κακό ο γάμος, ούτε η συνάφεια των σωμάτων. Για όνομα του Θεού. Ποτέ δεν τα είχαμε αυτά. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κρύβουν την αρετή αυτή της μη σχέσης τους. Δεν πειράζει. Ο καθένας όπως πηγαίνει το καράβι του. Αυτοί είχαν αυτό το πράγμα. Και τι κάνανε? Είχε ο άνθρωπος 2 ζευγάρια βόδια, παπάς ήτανε. Αλλά όργωνε. Λοιπόν, ζευγάρι ήταν αυτά. Και είχε και έναν άνθρωπο και ζευγαρώνανε και πηγαίνουν οργώνανε, βγάζανε τα λεφτά. Τα λεφτά τα χωρίζανε στα 3. Το 1/3 το είχε για να συναντηθεί, το 1/3 το έδινε ελεημοσύνες και το 1/3 το έπαιβε για την βασιλιά. Καταλάβατε, αυτό είχαν. Προσευχές, λειτουργίες κλπ. Ο Μέγας Βασίλειος τον επληροφόρησε ο Κύριος, του λέει σαν παπά που αξίζει. Σήκω, πήγαινε τον δεις. Πηγαίνει, ξεκινάει ο Βασίλειος. Ο παπάς όμως ήταν πιο χαρισματούχος από τον Βασίλειο και λέει στην παπαδιά, παπαδιά, θα έρθει ο Κύριος μας ο Βασίλειος σήμερα. Θα βγεις μισή ώρα μπροστά από το χωριό με λαμπάδες και θυμιάματα να τον υποδεχθείς. Την τάδε ώρα θα έρθει. Και βγήκε η παπαδιά η Θεογνωσία. Και ο παπάς Αναστάσιος. Θεογνωσία βγήκε και υποδέχθηκε τον Βασίλειο. Κύριέ μου και ευθέντα μου Βασίλειε, καλώς ήρθατε. Αυτό οφείλει η πρεσβυτέρα προς τον επίσκοπο. Η πρεσβυτέρα προς τον επίσκοπο οφείλει αυτή την αγάπη, τον σεβασμό. Τον οφείλει. Δεν επιτρέπεται να βγάζουν γλώσσα πολλές φορές και να ταλαιπωρούν και τους άντρες τους γιατί ο επίσκοπος του έλεγε να κάνει μια υπακοή ο παπάς. Δεν πειράζει. Εάν το παραξηλώνει να σηκώνει παπαδιά να πηγαίνει μόνη στον επίσκοπο. Του χρειάζεται του επισκόπου να πάει. Μην πάει ο παπάς να πάει παπαδιά. Δεν γλιτώνει από την παπαδιά.
Πολύ θα μ' άρεσε αυτό. Να κάνουν και παπαδιές σε ένα σύλλογο, μια χαρά. Τώρα μετά τον κορονοϊό, μαζευτείτε όλες τις παπαδιές και κάντε συλλόγους γνωριμίας μεταξύ σας. Και όταν σας κάνουν κανένα πρόβλημα, μαζευτείτε όλες. Φοβούνται, μη φοβά. Πιο πολύ φοβούνται τη γλώσσα σας, καημένες. Ψέματα λέω γεροντά. Δεν φοβάσαι τις γλώσσες των γυναικών. Παναγία μου δέσποινα. Δεν φταίνει οι γυναίκες. Καλές είναι. Έχουν ένα θάρρος. Λοιπόν, καλές παπαδιές. Ευλογημένες να είναι. Είναι μεγάλο έργο το να βρεις κοπέλα για παπαδιά. Αλήθεια σας λέω. Και εσείς είναι πολύ δύσκολο. Τα θεωρείτε όλα εύκολα εσείς. Να γίνει μια πρεσβυτέρα, τα έχετε όλα εύκολα. Τα έχουν οι δημοσιογράφοι μας, βρίζουν μέρα νύχτα, τα έχουν όλα εύκολα. Σιγά καημένε, εγώ αν δεν φοράω τα ράσα μου θα λένε ένας χοντρός γιατρός. Μόλις φορέσω το ράσα μου θα λένε ο Παπαβαγγέλης. Σας το βρίσκουμε πουθενά. Εάν κάνω κάτι σαν χοντρός γιατρός, δεν θα σας νιάξει καθόλου. Εκτός από Βαγγελάκη. Εάν κάνω κάτι σαν παπάς, θα με δείτε αμέσως. Αυτή είναι η κατάντια. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τον ονειδισμό του Χριστού φέροντας. Να καθαρίσουμε και καμιά αμαρτιούλα μας. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάει λοιπόν, του λέει παπά, λέει ο άντρας μου, λέει, πήγε να οργώσει και μου είπε να βγω. Του λέει, κοίταξε, ο άντρας σου λέει, έχει γυρίσει ήδη σπίτι. Άλλος τώρα. Άλλος θαυμαστός από εδώ. Η παπαδιά τα έχει χάσει. Ο άντρας μου από εδώ προφητεύει. Ο Βασίλειος προφητεύει. Εγώ κάθομαι στη μέση και δεν ξέρω τίποτα. Πήγανε λοιπόν στο σπίτι, βγήκε ο άνθρωπος και τα λοιπά. Μπήκε μέσα ο Μέγας Βασίλειος, εφάγανε το λιτό φαγητό. Του λέει, για πες μου τώρα πώς περνάς, παπά. Ελά, λέει, εγώ έχω τη γυναίκα μου εδώ πέρα. Λέει, μην τη λες γυναίκα σου, του λέει ο Βασίλειος, να τη λες αδερφή σου. Μην λες γυναίκα σου. Τέλος πάντων, λέει, έχω τη γυναίκα μου, λέει ο άνθρωπος πάλι. Σοφός άνθρωπος. Ο Βασίλειος σοφός. Έχω τη γυναίκα μου, λέει, εδώ πέρα. Εργάζομαι, μοιράζω την περιουσία μου. Αυτά λέει, κάνω, προσεύχομαι. Έλα, του λέει, σκιάλα. Δεν έχω τίποτα άλλο, λέει. Μακαριότητα, Παναγιώτη, δεν ξέρω πώς σου λέγανε. Λοιπόν, σήκω, του λέει. Σηκώνουνε και βγαίνουν προς τα έξω και λέει, πάμε σε αυτό το δωμάτιο. Κλειδωμένο το δωμάτιο. Άνοιξε το δωμάτιο, του λέει αυτό. Όχι, του λέει. Δεν κάνει να σας το ανοίξω αυτό, σεβασμιότητα. Άνοιξε το δωμάτιο, του λέει. Δεν κάνει σεβασμιότητα. Δεν το ανοίγεις καλά. Στο άλλο ότι πατρός άνοιξε πόρτα μόνη της. Έπαθε η παπαδιά. Σου λέει εδώ πέρα, τι γίνεται, από θαύμα σε θαύμα πηγαίνουμε. Ζώντες έκαναν θαύματα αυτοί. Ζώντες έκαναν. Αυτό μεγάλος ο Βασίλειος. Λοιπόν, ανοίγει η πόρτα, μπαίνουν μέσα, να σου ένας λεπρός. Είχαν πάρει ένα λεπρό και τον περιποιόντουσαν να τον καθαρίσουν. Μα δεν είχαν πάρει απλώς ένα λεπρό. Είχαν πάρει ένα δύστροπο λεπρό. Ξέρεις τι πράγμα είναι να διακονείς 20 χρόνια έναν άρρωστο, να μην σου πει ποτέ ευχαριστώ. Είχα έναν άρρωστο, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Και ο καλούργος ας είναι, ερχόταν, ήταν ιδιότοπος άνθρωπος. Ερχόταν και μου έλεγε, παπά μου λέει, θα μου αλλάξεις το σακουλάκι, είχε παραφύσει νεύρα. Ναι, του λέω, θα στο αλλάξω, μη στεναχωριέσαι. Οι νοσοκόμες σου δεν στο αλλάζουν, εγώ άρχισα, έβρισε νοσοκόμες. Χριστιανέ μου δεν πειράζει, εγώ θα στο αλλάξω, τι θέλεις, στο αλλάξω. Το αλλάζω. Την ώρα που του το άλλαζα, βάζει τα δάχτυλα και τα κάνει στο τοίχο έτσι. Γιατί το έκανες, βρε παππού, αυτό? Για να τις βάλεις να τα καθαρίσουν, μου λέει. Καταλαβαίνετε τη στροπία των ανθρώπων, πώς τους κάνει αρρώστες ανθρώπους. Βέβαια είδες γεροκούζουλο όλα τα νιάτα του, λένε στην Κρήτη. Αλλά το βλέπετε. Ποιος, του λέω, θα βάλω εγώ τις κοπέλες να πίνουν αυτά που παίρνεις εκεί πέρα εσύ? Θα τα πίνω μόνος μου, ανθρωπέ μου. Για μένα μην το ξανακάνεις τουλάχιστον αυτό, αφού με μένα δεν έχεις κάτι, σε διακονώ. Έτσι λοιπόν και αυτός ήταν δύστροπος. Και έκαμε χειρότερα από αυτά που σας περίγραψα εγώ. Τους έλουζε με νερά, με απόνερα, με λέπρας κτλ. Και αυτοί υπομονετικά τον καθαρίζανε και οι δυο μαζί. Και λέει ο Βασίλειος, φυγαίνετε απόψε το βράδυ, θα πάτε να κοιμηθείτε, γιατί κάθε βράδυ τον καθαρίζετε και δεν έχετε κοιμηθεί τόσες νύχτες. Θα τον καθαρίσω εγώ σήμερα, θα μείνω εγώ μαζί του. Και κλειδαμπάρω στην πόρτα μέσα. Και ο Βασίλειος δεν ήθελε και πολλά, σηκώνει τα χέρια στο Θεό και λέει: καθάρισε τον από λέπρα να τελειώνουμε, γιατί οι άνθρωποι θα μου πεθάνουν. Και πραγματικά το πρωί ανοίγει την πόρτα και τον παραδίνει χωρίς ίχνος λέπρας. Ο οποίος, θα σας πω, για το Μέγα Βασίλειο έχουμε ότι ο Μέγας Βασίλειος, παρακαλώ, έπλυνε τα πόδια των λεπρών και τα πάντα και φιλούσε τις πληγές. Υπάρχει ένας Άγιος που δεν το σηκώνεται να σου το πω, που έλυσε τις πληγές. Τις έγλυφε. Και τι έλεγε? Θέλω να είμαι σαν το σκύλο που έγλυφε τις πληγές του Λαζάρου το βράδυ.
Ξέρω ότι δεν τα σηκώνετε αυτά. Δεν είναι για όλους. Δεν είναι για όλους. Δεν είπαμε να τα κάνετε. Δεν σου λέω ούτε να τις φιλήσεις, ούτε να τις γλύψεις. Δεν σου λέω. Αλλά σου λέω να ρίξεις το μάτι σου με έλεος στον αδερφό σου που πάσχει. Ο δε Βασίλειος, όταν του έγραψαν οι άρχοντες τι κάνεις εκεί, τι είπε? Δεν με ενδιαφέρει τι κάνετε, δεν σας νοιάζει εσάς. Μα μας φέρνεις αλλοδαπούς, του λένε, γιατί θα μάθουν ότι στην Κεσάρια υπάρχει τέτοια ανακούφιση οικονομική από το Βασίλειο και θα μας έρθουν από τα άλλα μέρη, κατάλαβες, και θα μας χαλάσεις το... Έτσι, τα ίδια! Είναι γραμμένα γράμματα. Και είπε ο Βασίλειος, δεν με ενδιαφέρει. Ισραηλίτης είναι, θα τακτοποιείται μέσα στο νοσοκομείο. Αριανός είναι, ναι. Πώς το λένε αυτό, Μασαλιανός είναι, ναι. Εναντίον του Αγίου Πνεύματος είναι. Όποιος και να είναι, άλλου επισκόπου είναι. Δεν με ενδιαφέρει, εμείς όλους τα ίδια θα τους βλέπουμε. Από εκείνη τη γενιά καταγόμαστε. Από εκείνη τη γωνιά. Από εκείνη τη γενιά. Η Εκκλησία ουδέποτε διώχνει κανένα. Όποιος και να είναι. Μέσα δεν μπορεί να μπει να κοινωνήσει, αλλά απ' έξω από την πολιτική και μέσα στις πόρτες της Εκκλησίας θα δώσουμε και την ψυχή μας να διακονήσουμε τον αδερφό μας. Θα σου πει κάτι άλλο. Πολλά έχουμε. Πολλά έχουμε. Δεν πειράζει. Πολλά έχουμε. Φοβόμαστε, θέλουμε να χάσουμε. Πολλά έχουμε. Εάν δείχναμε τον Χριστό, δεν δείχνουμε τον Χριστό όμως, τόσοι Κινέζοι αδερφοί μας είναι εδώ πέρα, κανείς δεν τους είπε τίποτα για τον Χριστό. Η αλήθεια είναι ότι σε κάποιες ομιλίες που κάνω, λέω για τους Κινέζους κάτι, με παρακολουθούν φαίνεται και κάποιος φαίνεται από την πρεσβεία του, έχει ένα κείμενο και γράφει μόλις ακουστεί η λέξη Κινέζος, αμέσως και μετά μου στέλνουν μηνύματα στα κινέζικα από κάτω. Από σε αυτά τα ιντερνέτια, στα σχόλια. Οι Κινέζοι. Άρα έχουμε δυνατότητες πάρα πολλές. Και εμείς πάμε στην Αφρική, όπως ξέρει ο Γέροντας εδώ, που ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια που μας κάνετε στην Αφρική και τρέχουμε στην Αφρική. Θα πούμε τώρα. Ο Άγιος υπεράσπιζε πάρα πολλές τις χήρες, πάρα πολύ τις χήρες και τα ορφανά, τους πονούσε. Το μυαλό μου είναι θολωμένο, λίγο κουράστηκα. Πιο λίγο νερό με την ευχή σας, πατέρες. Κάνω το σταυρό μου σωστά, γιατί θα με κυνηγήσουν. Δεν μπορώ να σας πω τώρα λεπτομεριούλες άλλες κτλ. Θα σας πω δύο μόνο. Στη Συρία υπήρχε ένας καλόγερος, το λέγανε Εφραίμ. Ο περίφημος Άγιος Εφραίμ ο Σύρος, την ίδια εποχή ζωή. Ο Εφραίμ άκουγε Βασίλειος, ο Μέγας. Δεν το λέγανε Βασίλειο, το λέγανε ο Μέγας από τότε. Δεν είχε το τρόνο Βασίλειος, το λέγανε ο Μέγας. Ωραία, λέει, ποιος να είναι αυτός ο Βασίλειος? Παρακαλεί τον Θεό και λέει, Θεέ μου, τι είναι αυτός ο Βασίλειος? Του λέει, αν θες να δεις τι είναι ο Βασίλειος, κοίταξε προς τα μέρη της Κεσαρίας. Έτσι λοιπόν από τα νοτιά κοιτάζει προς το βοριά. Ήτανε νύχτα με άστρα και βλέπει δύο λαμπάδες να φεύγουν, να σηκώνονται δύο. Και του λέει, αυτά είναι τα χέρια του Βασιλείου που σηκώνονται για προσευχή. Αυτός είναι ο Βασίλειος. Πω, λέει αυτός. Είναι δυνατόν να ζει ο Βασίλειος και να τον γνωρίσω? Θα πάω να τον γνωρίσω. Παίρνει ένα υποτακτικό που ήξερε και ελληνικά και σηκώνονται και φεύγουν και κάνουν ταξίδι πολύ δύσκολο. Και φτάνουν την ημέρα των Θεοφανίων εις στην Κεσάρια. Ο Βασίλειος είχε ένα χαρακτηριστικό. Στην εκκλησία όλα θα είναι γκραν. Χρυσάφια, ασήμια, να λάμπουν όλα. Τα δε άμφια του αρχιερέων και των ιερέων ήσανε λαμπρά που συλλειτουργούσαν. Αυτό είναι και μια απάντηση σε όλους αυτούς που μας κρινιάζουν μερικές φορές ότι τάχα μου φοράμε πολύ ωραία ρούχα και το είπα. Αφήστε δε που μακάρι να φοράγατε ωραία ρούχα. Όλα αυτά που έχετε στο κεφάλι με κάτι ψεύτικα τζάμια. Μωρέ, φτιάξτε καλά πράγματα. Έλα, φτιάξε και να είναι καλό. Να είναι ωραίο, να είναι όπως τα παλιά τα αρχαία. Να αξίζει. Αλλά είναι όλα με κάτι γυαλιά ψεύτικα που κάνουν να μπικίζουν έτσι κτλ. Και εν πάση περιπτώσει δεν πέφτει με έναν λόγο σου. Αυτό είναι μακροχρόνιο θέμα. Θα το λύσατε κι αυτό. Θα λυθούν όλα αυτά. Αν όχι τώρα δεν πάει το πράγμα. Μία φορά είμαι εγώ και κάποιοι χριστιανοί και νομίζω ο Παπακώστας Φραντιγόπουλος και ο Δεσπότης μου και όλοι και το λοιπά να είναι καλά και λέγαμε το εξής. Ότι η Εκκλησία τι παθαίνει? Βλέπει ένα τρένο να έρχεται και λέει, αχ, θα μπω μέσα στο τρένο να πάω και εγώ με το τρένο να βοηθήσω τον κόσμο. Περνάει το τρένο, ανοίγουν οι πόρτες. Φεύγει το τρένο και η Εκκλησία κάνει στο τρένο bye bye, goodbye. Έτσι χάνουμε το τρένο. Δεν ακολουθούμε.
είμαστε έτοιμοι να παρακολουθήσουμε. Με τη χάρη που μας έχει δώσει ο Θεός, δεν θα αλλάξουμε την πίστη, δεν θα αλλάξουμε ούτε το τυπικό της Εκκλησίας μας, δεν θα αλλάξουμε τίποτα. Πρέπει να ανανεωθούμε στους τρόπους σχέσεως με τον λαό. Δεν μπορεί το τρέο να φεύγει και να του κάνεις από μακριά. Δεν μπορεί να χάνεις τις ευκαιρίες συνέχεια. Δεν θα μπορούσε η Εκκλησία να είχε κάνει έξω από τους ναούς να, εγώ έχω rapid test, να σας κάνω εδώ πέρα, παπά μετά θα σου κάνω rapid test. Λοιπόν, να έχει αγοράσει 500 rapid test και να πει, εγώ καλημέρα των Χριστουγέννων έξω από τις εκκλησίες θα κάνω 100 rapid test κάθε μία. Και θα πω, ορίστε, όποιος έχει αρνητικό rapid test, πόσο θα έκανε, μισή ώρα, ώσπου να πούν και τα βασίλειες θα κάνουν τελειώσει. Τάκ, οι χριστιανοί, βοηθοί και γιατροί και τα λοιπά, και θα μπαίναμε μέσα και θα είχαμε και rapid test και αποστάσεις και μάσκες και θα ήμασταν και 100 μες στην εκκλησία. Μπορούσαμε να έχουμε λύσεις. Βεβαίως υπάρχει το νόσημα, βεβαίως υπάρχει δυσκολία, βεβαίως, αλλά βάλτε και το χέρι στην τσέπη. Έτσι νομίζω. Εγώ το εφάρμοσα αυτό. Μια χαρά δούλεψα. Εγώ ίδιος έκανα τα rapid test. Και πήγα σε κάτι καλούς μικροβιολόγους και λέω δώστε μου 50, δώστε μου 50 και μου τα δώσαν οι ανθρώποι και μία χαρά δούλεψε το πράγμα. Και δόξα ο Θεός. Αυτό μπορώ να κάνω, αυτό κάνω. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε και άλλα πράγματα τέτοια. Και θα ήμασταν και πολύ προοδευτικοί. Να σου πω και κάτι άλλο. Η ίδια η Εκκλησία να είχε 5 μονάδες και να έκανε rapid test η Εκκλησία τσάμπα. Να ένα τρένο που το χάσαμε. Γιατί να μην ξοδέψει λεφτά γι' αυτό σε όλο τον κόσμο. Και να έπαιρνε από το κράτος, αυτό σημαίνει ότι με το κράτος είμαστε, βοηθούμε το κράτος. Και εμείς να του βοηθήσουμε το κράτος αυτό το πράγμα. Γιατί όχι, και να το πει, να πας στις τάδε μονάδες, εσύ εδώ και εκεί και εκεί. Κάτι να κάναμε. Τι κάνουμε τώρα, σαν τις πεκάτσες, περιμέναμε να μας μπεκατσαπουλιάσουν. Αυτή τη δουλειά κάναμε. Αντί να είμαστε μπροστά, με πολλές δυνατότητες που έχουμε, καλόμαστε. Γι' αυτό, Παπά Βασίλη Θερμέ, θέλω και προτάσεις λύσεων. Δεν θέλω μόνο να διαπιστώνουμε τα προβλήματα. Θέλουμε και λύσεις, θέλουμε και προτάσεις λύσεων, οι οποίες είναι επώδυνες. Δυστυχώς, θα είναι επώδυνες. Έτσι λοιπόν πάει ο Εφραίμ και μπαίνει μέσα και βλέπει να λειτουργεί ο Βασίλειος με τα λαμπρότερα άμφια τα επιφάνεια. Λέει στον διάκο, λέει στον υποτακτικό, πήγε να ρωτήσουμε ποιος είναι αυτός. Δεν πίστευε ο Βασίλειος. Τον ετύφλωσε ο Κύριος, γιατί τον έκρινε. Σου λέει, ποιος είναι αυτός. Και πραγματικά τι έγινε, πάει ο διάκος και του λέει, ο Μέγας είναι αυτός. Λέει, περάσαμε τόσα χιλιόμετρα, ταλαιπωρηθήκαμε τόσο πολύ για να δούμε αυτό το θέατρο. Και την ώρα εκείνη πλησιάζει ο διάκος του Βασιλείου και του λέει, ξέρετε, λέει ο Αρχιεπίσκοπος, μου είπε, ας αυτούς που κάθονται στη δυτική πόρτα πίσω από αυτή την κολόνα πέσουν στους 2 μοναχούς να έρθουν στο ιερό. Απαντάει τώρα ο Εφραίμ και λέει, δεν μας ξέρει εμάς, καλέ μου, λάθος έχεις κάνει, για άλλον είναι. Ξαναγυρίζει ο διάκος πίσω. Εν τω μεταξύ, κόσμος πατήσει πατώσε. Και ο κόσμος είναι ο ίδιος. Όπως τώρα κάνουν, ο ένας πέφτει πάνω στον άλλον και λιώνανε τον κόσμο. Επειδή σε διάκος θα ανοίγαν οι γριές στην πόρτα, θα ανοίγαν να περάσεις. Είδε και έπαθε, το γράφει το βιβλίο ο βίος. Είδε και έπαθε να περάσει ο διάκος να πάει. Μετά ξανά του λέει ο Μέγας Βασίλειος, πήγαινε και πες του ότι ο Βασίλειος καλεί τον κύριό του τον Εφραίμ να έρθει στο ιερό. Και μόλις άκουσε το όνομά του, τον είπε και κύριο μάλιστα, ο Βασίλειος, ο Μέγας. Λέει πω, όντως είναι ο Βασίλειος. Αλλά μέχρι να μπει μέσα στο ιερό, ήρθε η ώρα να πει το Ευαγγέλιο ο Μέγας Βασίλειος. Και όπως έρχεται το Ευαγγέλιο, βλέπει μια χρυσή περιστέρα και έρχεται και κάθεται στο κεφάλι του Βασιλείου και άρχισε να ερμηνεύει ο Βασίλειος το λόγο και το περιστέρι πέταγε από εδώ στο στόμα του. Είδε ο Άγιος Εφραίμ. Και λέει πω, αυτός έχει το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό σας είπα προηγουμένως κάτι πολύ φοβερό. Ήταν ιερεύς προτού να βαφτιστεί και προτού να χειροτονηθεί. Γι' αυτό υπάρχει η παράδοση στην Εκκλησία ότι πρέπει να έχεις το Άγιο Πνεύμα για να σε χειροτονήσει το Άγιο Πνεύμα. Μην περιμένεις να πάρεις το Άγιο Πνεύμα όταν θα χειροτονηθείς. Αυτή είναι η άποψη της Εκκλησίας. Αυτά είναι βαθιά πράγματα. Γι' αυτό ο Βασίλειος είχε αυτό. Και καθίσανε και μιλήσανε. Και παρακαλεί ο Εφραίμ και του λέει: μωρέ, είσαι μεγάλος Άγιος, δεν παρακαλείς τον Θεό, σε παρακαλώ, του λέει, να μάθω ελληνικά. Και λέει: άντε για το χατήρι σου, σήκωσε τα χέρια του, παρακάλεσε τον Θεό και λέει: δώσε, και έμαθε ελληνικά. Και εκείνη την ημέρα λέει: ομίλησε συριακά, αραμαϊκά, δηλαδή
ο Βασίλειος και μίλησε ελληνικά ο Άγιος Εφραίμ, ο οποίος δια της βίας τον έβαλε και τον εχειροτώνησε, τον έκανε παπά, τον έσυλε και τον εχειροτώνησε ως ιερέα. Άλλη φορά θα πούμε για το βίο του Αγίου Εφραίμ και πολύ ωραία κείμενα τα οποία έχει γράψει. Και τελειώνουμε, αρρώστησε. Πάντα άρρωστος ήταν. Όλο άρρωστος ήταν ο Μέγας Βασίλειος. Όλο άρρωστος ήταν. Αρρώστησε λοιπόν και εκεί το στο κρεβάτι. Απ' έξω κόσμος έλεγαν τι γίνεται. Λέει πεθαίνει. Υπήρχε στην Κεσάρια ένας γιατρός που τον λέγανε Ιωσήφ. Ήτανε Εβραίος. Αλλά σας το ξαναλέω πάλι, ο Βασίλειος δεν τον ενδιέφερε τι ήταν ο καθένας. Τους είχε όλους φίλους. Αυτό πρέπει και η Εκκλησία και πρέπει να το μεταδώσει, να το καταλάβουμε. Δεν μας ενδιαφέρει τι είναι. Δεν επειδή θα με δεις εμένα με μια κοκκινοσκουφίτσα, σημαίνει ότι έγινα κοκκινοσκουφίτσα. Επειδή θα με δεις με έναν, ας πούμε, ραβίνο, σημαίνει ότι έγινα ραβίνος. Για όνομα του Θεού. Τα πράγματα κάπως πρέπει να τα ισορροπήσετε στο κεφάλι σας. Ο Μέγας Βασίλειος, σας λέω, ότι ο γιατρός του δεν είχε γιατρούς Ορθοδόξους. Να, είχε. Και μάλιστα ξέρετε τι λέει. Έλεον Θεά Μαρτωλού, μην υπεράνω την κεφαλή μου. Δηλαδή, ο Ορθόδοξος επίσκοπος δεν πρέπει να εξετάζεται εφόσον υπάρχει Ορθόδοξος γιατρός και Ορθόδοξος παπάς, πρέπει να εξετάζεται από τον Ορθόδοξο παπά και τον Ορθόδοξο γιατρό. Έτσι λέει μέσα το πηδάλιο. Εάν δεν βρεθεί, τότε θα αναγκαστείς να πας. Λοιπόν, εδώ ο Βασίλειος. Δεν είχε βγει για πηδάλια ακόμα βέβαια, αλλά ήταν χειρότερο από πηδάλια στην αυστηρότητα, μην φοβόσαστε. Λοιπόν, τον είχε τον γιατρό αυτόν και σου λέει: εγώ τον Ιωσήφ θα έχω για γιατρό. Τον Εβραίο. Γιατί το έκανε όμως αυτό. Λέει: φωνάξε τον. Πήγε. Του λέει: πιάσου το σφιγμό. Είσαι ο καλύτερος γιατρός του κόσμου, του λέει: ξέρω. Πες μου πότε θα πεθάνω. Απόψε το βράδυ θα πεθάνεις, του λέει. Λέει ο Βασίλειος: λάθος κάνεις. Θα ασκήσω τα πτυχία, μου λέει αυτός. Είσαι με τα καλά σου, του λέει, δεν ξέρω. Βασίλη, μην κοροϊδευόμαστε, βλέπεις ότι ο σφιγμός σου έχει ασθενήσει, πεθαίνεις. Του λέει: δεν θα πεθάνω, του λέει, γιατί πρέπει να βαφτίσω πρώτα εσένα και ύστερα θα πεθάνω. Θα σε κάνω χριστιανό, βρε του. Δεν μπορώ να φύγω χωρίς να σε κάνω χριστιανό. Μου έκανες τόσα καλά και εγώ πρέπει να σου τα ανταποδώσω. Σε κάνω χριστιανό. Του λέει: εγώ χριστιανός δεν γίνω. Του λέει: αν αύριο τέτοια ώρα δεν έχω πεθάνει, του λέει: είναι αδιανόητο. Πάντως αν γίνει, του λέει, εάν γίνει, του λέει, τότε ο Θεός είναι μεγάλος και θα γίνω χριστιανός. Παρακαλώ, την πρώτη του μήνα σηκώθηκε αυτός που πέθανε, έβαλε τα άσπρα αμφιά του και λειτουργήσε. Δεν είχαν πρωτοχρονιά, να το ξέρετε αυτό. Η πρώτη χρονιά της Εκκλησίας ήταν Σεπτέμβριος. Απλώς εορτάζανε κάτι, δεν μπορώ να σας το πω τώρα να το αναλύσω, εορτάζανε την περιτομή του Χριστού. Αλλά και αυτοί ακόμα δεν ήταν ενωμένες οι γιορτές οι δύο. Αλλά τέλος πάντων, πρώτη του μήνα λειτουργήσε. Ακούει αυτός να χτυπάνε τα σήματα και τα λοιπά και λέει: μα καλά, δεν πέθανε, εγώ περιμένω να χτυπήσουν πένθυμα να ειδοποιηθεί. Τίποτα, του λέει: όχι, δεν πέθανε, λειτουργάει. Πηγαίνει, τον ευλέπει, του πιάνει το σφιγμό, του λέει: ξάπωσε, τώρα θα πεθάνεις. Όχι, του λέει: δεν πεθάνω. Μου είπες ότι αν επιζήσω σήμερα, θα πάω να σε βαφτίσω. Φέρε τα παιδιά, την οικογένειά μου. Τους κατήχησε, ξανασηκώθηκε και πήγε στην εκκλησία, τους βάφτισε και γύρισε και εξάπλωσε στο κρεβάτι. Και είχε πάει 7 η ώρα το απόγευμα, 8, είχε δηλαδή περιλίχνου αφάς που λένε. Δηλαδή, μόλις εκεί με βλέπετε είναι λίγο διαφορετικά το φως. Λοιπόν, είχε πάει εκείνη την ώρα, του λέει: πιάσε το σφιγμό του, του λέει: να δεις πότε πεθαίνει. Το πιάνει αυτός και του λέει: πάτερ, του λέει, όποτε θέλεις πεθαίνεις. Εσύ, Βασίλειε, θα πεθάνεις όποτε θέλεις. Σαν τον Χριστό μας που έκλεισε τα μάτια. Και πραγματικά, άντε, του λέει, να αφήσω το σώμα. Και έκλεισε τα μάτια και κοιμήθη ο Μέγας Βασίλειος. Το τι έγινε στην κηδεία του, ούρα, κόσμος, μιλούν. Λένε ότι 7 με 8 χάσαν τη ζωή τους από το ποδοπάτημα. Έτσι είναι οι χριστιανοί αγερόητοι. Και μάλιστα για να τον πάνε να τον κυδεύσουν, επειδή ο κόσμος δεν μαζευόταν, μεράσανε χρήματα στον αέρα και ο κόσμος άφησε το λείψανο και έπιανε. Πολύ αγάπη του είχαν. Λέει: αυτοί είμαστε. Και έπιανε τα χρυσάφια και έτσι κατάφερε και πέρασαν το λείψανο και το πήγαν και το ενεταφίασαν του Μεγάλου Βασιλείου το λείψανο. Από τα μερικά αυτά και είχα να σας πω και γι' αυτό να σας πω και μερικά από τα ωραία του και θα τελειώσουμε. Λέει: παιδεία είναι η παιδεία η πραγματική, είναι το μόνο κτήμα που είναι αναφέρετο και μένει στον άνθρωπο και ζώντας και τελευταίσταντος.
Αγαπούσε πάρα πολύ τον Όμηρο. Πάρα πολύ τον Όμηρο τον αγαπούσε. Γιατί τον αγαπούσε τον Όμηρο? Θα σας πω γιατί. Τελειώ το βιβλίο Χριστιανό. Συγγνώμη λίγο. Έχει ένα πολύ ωραίο. Όμηρος. Ακούστε τι λέει. Ένα θα σας πω, λέει. Ολόκληρος η ποίηση στον Όμηρο είναι έπαινος της αρετής. Και εκτός από μερικά που είναι επουσιώδη, τα πάντα που περιγράφει ο Όμηρος, αν το σκεφτείς, οδηγούν προς την αρετή. Και τι λέει? Λέει, όταν ο Οδυσσέας βγήκε στο νησί των Φεάκων και παρουσιάστηκε μπροστά στην Ναυσικά και ήταν ολόγυμνος, η Ναυσικά δεν φοβήθηκε. Γιατί? Γιατί ήταν καλυμμένος με την αρετή. Λέει για τον... Λοιπόν, και χωρίς καθόλου να χάσει από εντροπή, του παρουσιάστηκε γυμνός, γιατί πράγματι τον ενεφάνισε στολισμένον με αρετή αντί με ενδύματα. Αυτός είναι. Ο Όμηρος τα λέει με δυνατή φωνή. Ποια? Πρέπει ο άνθρωπε να φροντίζετε με την αρετή. Να έχετε την αρετή, η οποία και με τον ναυαγό κολυμπάει μαζί του. Γι' αυτό, ενώ ήταν ναυαγός ο Οδυσσέας, είχε την αρετή. Γιατί όλα τα έχασε και τη σχεδία και όλα, αλλά την αρετή και την αγάπη στη γυναίκα του δεν την έχασε. Συγκολυμβούσε μαζί του. Και όταν φτάσει γυμνώσει στην ξηρά, θα τον κάνει αυτή η αρετή να είναι τιμιότερος από ποιους? Από τους καλοντημένους φέαγες. Να μερικά πράγματα. Αυτό από πού είναι? Από τους λόγους πώς μπορούν να ωφελούνται οι νέοι, από τους λόγους των αρχαίων εκείνων. Δεν φοβότανε αυτός να διαβάσει τα πάντα και δεν φοβάται η Εκκλησία κανένα. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Εμείς έχουμε τον Αυθέντη και μας δίνει νου Χριστού και όλα όσα διαβάζουμε μπορούμε να ξεκαθαρίσουμε και λέμε αυτό του διαβόλου φύγε, αυτό καλό το κρατάμε, αυτό είναι. Γι' αυτό είμαστε και της εγκυκλίου παιδείας απ' έξω, αλλά κατ' ουσίαν εάν έχουμε την κατά Θεόν παιδεία δεν μας πειράζει. Η αρετή είναι το μόνο αναφέρετο από τα κτίσματα, διότι παραμένει στον άνθρωπο και εφόσον πεθάνει. Γι' αυτό είπε ο Σόλο, αλλά εμείς δεν θα το ανταλλάξουμε μαζί του την αρετή με τον πλούτο. Δεν θα αλλάξουμε την αρετή με τον πλούτο. Διότι η μεν αρετή είναι πάντοτε σταθερά και η αρετή είναι σταθερή, δεν σου φέρει. Ενώ τα χρήματα τα έχει πότε ο ένας και πότε ο άλλος. Αυτά λοιπόν, μερικά από αυτά που είπε ο Άγιος. Πάμε τώρα. Ανέγνος λοιπόν και ουκ έγνος. Δηλαδή διαβάζεις και δεν γνωρίζεις το βάθος. Γιατί αν δεν γνώριζες το βάθος, δεν θα καταφρονούσες αυτά που διαβάζεις. Αυτοί είμαστε εμείς. Ερχόμαστε 50 χρόνια στην Εκκλησία και μπαίνουμε κοράκια και βγαίνουμε κοράκια. Μαύροι μπαίνουμε, μαύροι βγαίνουμε. Όμως, ελπίζομαι εις τον Θεό ότι θα έρθει η μέρα που θα γνωριστούμε, θα μας γνωρίσει ο Θεός και τον γνωρίσουμε. Και τότε δεν θα βγεις από την Εκκλησία κόρακας, αλλά θα βγεις περιστέρα μυρωμένη. Έχει δει ο Άγιος ένα πολύ ωραίο για το πώς πρέπει να γίνει η κατήχηση στους άλλους. Τι λέει? Θα πάρεις, ακούστε λέει πώς μαζεύεις τα περιστέρια. Παίρνεις μια περιστερά και την έχεις μαζί σου στο τραπέζι. Τρώει από σένα, πίνει από σένα, σε αγαπάει. Το περιστέρι συνηθίζει. Μία μέρα λέει το πλένεις και το βάζεις μύρο, το μυρώνεις το περιστέρι. Και το αφήνεις να φύγει. Πηγαίνει το περιστέρι εκεί που είναι άλλες εκατοντάδες περιστέρια και αυτά από την ευωδία του μύρου κολλάνε και πάνε και έρχονται σε σένα όλα μαζί, 100 θα έρθουν μαζί. Από το ένα περιστέρι που έφερε στον Χριστό θα έρθουν 100 και θα ανοίξεις την πόρτα, δεν κάνεις τίποτα, απλώς θα τα κλείσεις μέσα. Τίποτα άλλο δεν θα κάνεις. Αυτό είναι ο μυρωμένος κατά Χριστόν άνθρωπος όταν τον έχεις κατηχήσει και τον έχεις βαπτίσει και του έχεις δώσει το χρήσμα. Εάν βρεις την ειρήνη μέσα σου, χιλιάδες άνθρωποι θα βρουν την ειρήνη γύρω σου, όπως είπε και ο Σεραφείμ του Σαρόφ που γιορτάζει στις 2 Ιανουαρίου την ευχή του να έχουμε και αυτό. Μετά, προσέξτε, για το θυμό. Ακέρου θυμού το κέρδος πτώσης. Αν έχεις άκερο θυμό, ποιο θα είναι το κέρδος σου? Θα πέσεις και θα γίνεις χειρότερος σε όλα τα είδη των αμαρτιών. Ο θυμός, ο άκερος δεν είναι. Ο εύκαιρος θυμός ποιος είναι? Εναντίον του κακού. Αυτό είναι ο εύκαιρος. Είναι μερικοί λέει, οι οποίοι είναι όλο στενοχωρημένοι. Αυτοί που είναι φθονεροί. Και τι λέει? Τι στενάζεις φθονερέ? Το ίδιο κακό ή το αλότριον αγαθό? Το κακό που έχεις πάθει, από αυτό θα λεπαργέσαι, ή ζηλεύεις το άλλο αγαθό που έχει ο άνθρωπος?
Μνήμη εστίν η του γνωσθέντος τήρησης. Μνήμη είναι αυτά που ξέρεις ανέγνωσα ρούκα. Αυτά που ξέρεις να τα τηρείς. Αυτή είναι η μνήμη. Όχι να τα θυμάσαι. Να τα τηρείς. Ανάμνησης ή του απελθόντος ανάληψης. Αυτό που πέρασε να το ξαναθυμηθείς. Αυτό είναι ανάμνησης. Μνήμη είναι αυτά που ξέρεις να τα τηρείς. Δηλαδή η μνήμη είναι ζωντανό γεγονός, δεν είναι φαντασιακό γεγονός. Δεν είναι ενθυμίσεις η μνήμη, είναι τήρησης αυτών που έμαθες. Θυμός εγείρει μάχη. Ο θυμός σηκώνει μάχη. Η μάχη γεννά λιδωρίες. Καταλαβαίνετε. Οι λιδωρίες πληγές. Οι πληγές τραύματα. Εκ των τραυμάτων πουλάκης και θάνατος. Άμα δείτε τα περισσότερα εγκλήματα, έχουν μια τέτοια μορφή εξελικτική. Άριστον των ανθρώπων είναι ο θάνατος. Ηρεμή γάρ εξών έμελε πράτην κακόν. Το άριστο πράγμα του ανθρώπου είναι ο θάνατος. Ηρεμή από όλα τα κακά που ήθελε να κάνει. Γι' αυτό έχουμε ή να τούτο εισήλθε ο θάνατος στον κόσμο ή να μην το κακόν αθάνατον γέννηται. Ο Θεός δεν εξετάζει τον άνθρωπο μερικώς, ωραίο αυτό, προσέξτε το, αλλά συνολικός, για να του διδάξει ότι είναι αμερόληπτος. Δεν θα ασχοληθεί ο Θεός με το μόριο του σώματός σου, θα ασχοληθεί με τον εγκέφαλο που διοικεί το μόριο. Συνολικά θα σε δει. Μην περιμένεις, γιατί εμείς εξετάζουμε κομματάκια τους ανθρώπους, τους κόβουμε και αν μπορούμε με τη μαχαίρα το πιο λεπτό να τους κόψουμε. Όχι, λέει. Ο Θεός εξετάζει τους ανθρώπους συνολικώς. Αγαπούσε πάρα πολύ τις μέλισσες. Τις είχε μελετήσει τις μέλισσες πάρα πολύ. Αυτό το εξάγωνο, που το εξάγωνο στερεώνεται σε άλλο ένα από κάτω. Και αυτό το θεωρούσε και έγραψε μια πραγματεία που λέει ότι η μέλισσα έκανε το εξής. Στο λιγότερο χώρο μπήκε ο περισσότερος πληθυσμός. Φοβερό. Αυτό είναι μαθηματικά, φυσική, τα πάντα τα ήξερε. Αν διαβάσατε ένα άλλο βιβλίο που το άφησα στο σπίτι αυτό, την εξαήμερο του Βασιλείου, την εξαήμερο, που ο Κύριος του είπε, θα πεις την εξαήμερο και stop. Τέλος. Τέλος. Και πέθανε μόλις τελείωσε τις 6 μέρες. Και ο Γρηγόριος Λύσης, ο αδερφός του, έκανε την κατασκευή του ανθρώπου, γιατί δεν πρόλαβε να το τελειώσει αυτό το βιβλίο. Οι μέλισσες, λέει, δεν πάνε σε όλα τα έθνη, σε όλα τα άνθη. Δεν πάνε παντού. Ούτε προσπαθούν να τα σηκώσουν, ρε παιδιά, τα άνθη. Δεν παίρνουν τα άνθη, δεν πάνε πέρα. Ολόκληρα, αλλά παίρνουν ό,τι τους είναι χρήσιμο και φεύγουν. Αυτό από όλους τους ανθρώπους. Είμαι ελαττωματικός άνθρωπος. Ήρθες κοντά μου, πάρε αν έχω 2 καλά και πήγαινε στο καλό. Να είσαι ευγνώμων. Να είσαι ευγνώμων σαν τη μέλισσα. Να είσαι ευγνώμων. Πες του, μην με πάρεις ολόκληρο, άφησε με. Εσύ σαν τις μέλισσες να δουλεύεις. Προσπάθησε να περισυλλέγεις τους ναυαγούς της αμαρτίας, προσέξτε αυτό, δείχνοντάς τους τη σανίδα της σωτηρίας στην ελπίδα του Θεού. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι που είναι ναυαγοί της αμαρτίας και πρώτοι είμαστε κι εμείς. Προσέξτε, μην τους μαλώνετε, μην τους δέρνετε, μην τους προσβάλλετε, μην τους ταλαιπωρείτε, μην τους αποδιώχνετε, μη. Μόνο να τους δείχνετε τη σανίδα της σωτηρίας. Ποια είναι? Η ελπίδα του Θεού. Ότι δηλαδή να έχουν ελπίδα στο Θεό οι άνθρωποι. Ας είναι αμαρτωλοί άνθρωποι. Αυτή είναι η δουλειά μας. Είναι φοβερό. Έχει φοβερά πράγματα. Τι να σας πω τώρα, και κουράστηκα και γενικά είμαι κουρασμένος αυτές τις μέρες και ίσως δεν έχει τη δύναμη η ομιλία που έχει άλλες φορές, αλλά πάντως έκανα ό,τι προσπάθεια να σας τα μεταφέρω. Η χαρά του Θεού, λέει, δεν γεννιέται σε οποιαδήποτε ψυχή. Αλλά αν κάποιος έκλαψε πολύ για τις αμαρτίες του. Άρα τι σημαίνει? Ότι θα έχεις χαρά του Θεού, ας είσαι αμαρτωλός, αν έχεις καταφέρει να κλάψεις για τις αμαρτίες σου. Και πρέπει να βρούμε τρόπους να κλαίμε για τις αμαρτίες μας. Ακόμα και κρεμμύδι να βάζεις στα μάτια, άμα το βάζεις στο κρεμμύδι την πρώτη μέρα θα κλάψεις με το κρεμμύδι. Τη δεύτερη μέρα σιγά σιγά θα αρχίσεις να κλαίσεις τις αμαρτίες σου. Το κάνανε μερικές σχετές αυτό.
Να μην ζητάς πνευματικό δάσκαλο που να ανέχεται τα πάθη σου, διότι οδηγείσαι από αυτό σε πνευματικό λάθο. Γι' αυτό εγώ δεν κάνω για πνευματικός. Με στέλνετε όλοι, Πάτερ Ευάγγελε, δεν μπορώ να είμαι πνευματικός σας. Γιατί σας κάνω χατήρια συνέχεια και σας καλεύω τα πάθη σας και θα σας πάω σε πνευματικό λάκκο. Να πάτε να βρείτε πνευματικούς που να είναι αυστηροί. Εγώ ένα χάρισμα έχω στο λόγο, αυτό είναι το δικό μου. Να πάτε να βρείτε αγίους πνευματικούς. Ή άλλο θα σας πάω στο λάκκο, το λέει καθαρά. Πολλοί εξαφανίζουν, λέει, το δίκαιο όταν καταφρονούν τους φτωχούς και δεν ελέγχουν τους ισχυρούς που τους καταδυναστεύουν. Καταλαβαίνετε, αυτό είναι για εμάς τους παπάδες. Νομίζω την ευχή του Μεγάλου Βασιλείου να έχουμε. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Σας είπα τα περισσότερα ώστε μπορούσα για τον Άγιο. Ακροθυγός. Με το καλό να εορτάσουμε την Αγία Περιτομή του Χριστού και την μνήμη του Μεγάλου Βασιλείου, του Ιεράρχου του Μεγάλου Βασιλείου. Να είστε καλά και με το καλό τα Άγια Θεοφάνεια. Ενδιασμένοι με πρότυπα της ζωής μας, τις κολόνες της Ορθοδοξίας μας και της πίστεώς μας, όπως είναι η μορφή του Αγίου Βασιλείου. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι και η κοσμική χρονιά μας αρχίζει με μια σπουδαία μορφή της Ορθοδοξίας μας, που είναι η μορφή του Μεγάλου Βασιλείου, του Ιεράρχου της Εκκλησίας μας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Ευχαριστώ.